Της Κακομοίρας. Με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς στη δόξα της συνοικίας μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι φαίνεται πως το πεις περιστέρα μου, τσαπερδόνα μου, κουκουνάρα μου, το. Της Κακομοίρας στο Αθλητικό Μετρόπολης. Καλό μεσημέρι σε όλους. Αθλητικό Μετρόπολης 95,5. Παρέα θα είμαστε από τώρα μέχρι και τις 4 εδώ στο 95,5 των FM. Ο κύριος Θανάσης Καδαμπάκας στη ρύθμιση των ήχων. Στη ρύθμιση των ήχων στο production. Α, είναι πάνω από το κεφάλαιο του Εμίλιου Γαβριλίδη, μάλιστα. Η κυρία Εύη Γιώτη, η κυρία Έλια Πατσίδου στη γραμματιακή υποστήριξη. Ο Κωστής Ραπτόπουλος και ο Γρηγόρης Κόκκινος στα μικρόφωνα του Αθλητικού Μετρόπολης 95,5 των FM. Με καλούς φίλους συναδέλφους οι οποίοι είναι από τον Προμαχώνα μέχρι εδώ στη Μένη για να παρακολουθήσουν και να μεταφέρουν λεπτό προς λεπτό την πορεία του Μπερμπάτοφ μέχρι την παρουσίασή του στο γήπεδο της Τούμπας στις 4 σήμερα το μεσημέρι. Ξέρεις τι μου θυμίζει? Τι σου θυμίζει? Εκεί την ταινία με τη Βλαχοπούλου, ναι, που ήταν ο Νίκος Γαλανός, ο Χούλιο να πούμε. Και μπαίνει στα ποδητήρια και δεν ξέρει με ποιον να μιλήσει. Ναι. Θα πάνε οι παοξίδες στον Προμαχώνα. Πήγαν ήδη, έχουν πάει. Ναι. Να πω ότι μέσω του www.metrosport.gr υπάρχει live streaming, εικόνα, όπου μπορείτε να δείτε ό,τι συμβαίνει και θα το βλέπετε ό,τι συμβαίνει για να ξέρετε τι γίνεται κατά τη διάρκεια της άφηξης του μεγάλου βούλγαρου ποδοσφαιριστή. Φανέλες να πουλήσουν, έμαθα λέει, έτρεχαν λέει στην μπουτίκ 300 φανέλες. Τι 300 φανέλες, τα γάρια να πούμε, είναι δυνατόν. Τώρα και στη δουλειά, καταρχήν πρέπει. Θα μάθει, θα μάθει. Πρέπει... Όχι εσύ, θα μάθουν. Καταρχήν θα πρέπει να στην παραοικονομία αυτή τη μεταγραφή να κοιτάξει πάει ΠΑΟΚ να φροντίσει. Να προλάβει να βάλει στην τσέπη πριν βάλουν οι άλλοι. Να κάνει τι δηλαδή? Θα κάνει φανέλες για μένα τη ΠΑΕ με την υπογραφή και την αφιέρωση του ιδίου του ποδοσφαιριστή. Μ' αρέσει. Οπότε αν πάει ο άλλος στο περίπτερο ή στο σύνδεσμο να πάρει να πούμε το κουρέλι. Να πει όχι ρε φίλε, θέλω και την υπογραφή, θέλω και το... Υπενθυμίζω σε αυτούς οι οποίοι δεν γνωρίζουν ότι ο David Beckham έκανε απόσβεση στη μεταγραφή του στη Real Madrid σε μια εβδομάδα. Άντε, από τις φανέλες. Ενώ τώρα πρέπει να οικονομήσουμε γύρω-γύρω. Τώρα οικονομάνε όλοι γύρω-γύρω, εκτός από αυτούς που πρέπει. Θα βγάλουν μπαλόνια Μπερμπάτοφ, θα βγάλουν να πούμε στα μάξια πίσω αυτοκόλλητα Μπερμπάτοφ, θα βγάλουν τσάντες Μπερμπάτοφ, θα βγάλουν στυλό Μπερμπάτοφ, αλλά ο ΠΑΟΚ τι θα βγάλει? Το απόλυτο smartphone που αλλάζει όσα ήξερες για τεχνολογία έρχεται στη Vodafone και είναι το οκταπύρνο Samsung Galaxy S6 Edge, το πρώτο smartphone που υποστηρίζει 4G ταχύτητες μέσω του απίστευτο γρήγορου δικτύου της Vodafone για να κάνεις upload, download, live streaming σε ταχύτητες που δεν ήξερες ότι υπάρχουν. Η διπλή κίτρινη του οθόνη χαρίζει ακόμη περισσότερο design και ευκολία στην επικοινωνία, ενώ η ασύρματη φόρτισή του σε μόνο 120 λεπτά κάνει τη φόρτιση παιχνίδι. Θα το βρείτε σε μαύρο και σε χρυσό. Για εσάς που ανεπομονείτε να το αποκτήσετε, μπορείτε να το προπαραγγείλετε από τις 24 Αυγούστου που έχουν ξεκινήσει οι προπαραγγελίες. Γιατί όταν θες smartphone, πας στη Vodafone. Λοιπόν, 9.55 και ενώ τα μηνύματά στο 54.340. Και γενικό να δεν έχουμε κάτι να βάλω λίγο το live να δω. Α, θα το βγάλουν σε λίγο. Λοιπόν, 9.55 και ενώ τα μηνύματά στο 54.340. Αθλητικό με ελληνικούς χαρακτήρες. Μετρόπολης 95,5 με λατινικούς. Στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε στο Facebook. Οι φίλοι οι οποίοι μας ακούτε από το εξωτερικό ή όσοι δεν έχετε μονάδες στο κινητό. Καλησπέρα στην πιο όμορφη παρέα, λέει η Θεσσαλονίκη. Κύριε Ραπτόπουλο, έχουμε κανένα καινούργιο νέο για τη Μαρμίτα. Χρήστος από Λάρισα. Ξεκινάει την άλλη Κυριακή. Όχι αυτή. Ήταν να ξεκινήσει αυτή την Κυριακή, αλλά με λέει ο Ασλαμάς, επειδή παντρεύεται, λέει ο Δασκαλάκης. Τώρα την Κυριακή, ο Σωτηρής. Βίωνα αυτό σπαρ. Α, σε δε κόκκινε. Δεν θέλουμε τα σάλια. Σου πω εγώ τώρα. Σάλια, μάλια. Βίωνα φόφαρτο. Τι είπαμε, ρε φίλε, το βρίζαμε. Έλα, τα τετριμένα. Πεθαίνει κανένα το. Αλλά αφήνα το χώμα το τσκεπάθι. Παντρεύεται, βίωνα φόφαρτο. Α, πε κάτι έξυπνο. Βίωνα φόφαρτο. Είσαι βλάκα με πατέντα. Είμαι, εντάξει. Πολύ ωραία. Επειδή θέλω να πω κάτι έξυπνο. Και επειδή δεν έχει μάτσα παίξει αυτή η βρωμοεθνική ομάδα για αντιπαθητική με την. Ξέρω με ποια, με τη Φιλανδία παίζουν. Λέμε να την κάνουμε την άλλη Κυριακή, να μαζέψουμε και κανένα χορηγό. Γιατί σιγά σιγά μαζεύονται και αυτοί, έτσι σιγά σιγά δειλά δειλά να μπουν στη μάχη της, κατά κάποιο τρόπο της ενημέρωσης
των media κτλ. 450 δεν έπεσε το σύστημα, παλικάρι μου. Ποιο σύστημα? Έχω φροντίσει το δικό σου το. Στο δικό σου τον υπολογιστή να μην φτάνει η εικόνα. Γιατί είσαι κακοπροαίρετος και συνεχώς μας τη λες. Για τον Μπερμπάτοφ στήθηκες να ακούσεις, ε. Μαϊμού εσύ, ποντικομαμή. Όχι, ρε. Για σένα ειδικά δεν φτάνει το σήμα. Φρόντισε ο Χρήστος να βάλει ένα ιό στο δικό σου τον υπολογιστή και να πηγαίνει οπουδήποτε αλλού εκτός από το δικό σου. Καρ. Κάτσε να σε εξίζω και από κάτω. Καταρχήν, είναι ιερή υποχρέωση, καθώς καλά χρυσά και άγια θα ξεκινήσουμε κάτι δυσάρεστο. Το συζητάμε από χτες όλοι. Δεν είναι ντροπή, δεν είναι ταμπού να λέμε κάτι παραπάνω. Καθώς από χθες ένα πολύ νέο παιδί, ένα παιδί το οποίο δεν πρόλαβε να ζήσει τη ζωή του, έφυγε πάρα πολύ άδικα, καθώς στην προπόνηση Βέρειας ο Στέλιος Μαρκούσης άφησε την τελευταία του πρωί από ανακοπή. Το δράμα της οικογένειας είναι τεράστιο, αυτό είναι δεδομένο. Το ότι είναι κάτι το οποίο χαλάει πάρα πολύ κόσμο είναι επίσης δεδομένο. Το πιο συγκλονιστικό απ' όλα είναι το μεγαλείο της ψυχής οικογένειας, η οποία αποφάσισε να δωρήσει τα όργανα σε ανθρώπους οι οποίοι τα έχουν πραγματικά ανάγκη. Σε μια τόσο δύσκολη στιγμή θέλει πραγματικά πολύ μεγάλη καρδιά για να έχεις τις αντοχές μέσα από αυτό το δράμα να δώσεις ζωή σε συνανθρώπους σου. Να είναι ελαφρύ το χώμα που θα το σκεπάζει, να είναι το τελευταίο θύμα στα γήπεδα που φεύγει τόσο άδικα, γιατί δυστυχώς τα τελευταία χρόνια πολλά παιδιά, πολλοί αθλητές φεύγουν άδικα, δημιουργώντας πάρα πολλά ερωτηματικά. Μέλιο Κωστής κάτι έξω, στο οποίο έχει πάρα πολύ δίκιο, δίνοντας ένα χαρακτηρισμό για τους γιατρούς οι οποίοι μας εξετάζαν για να μας κάνουν δελτίο αθλητού. Πώς τους έλεγες? Αλμπάνιδες. Στα αεραστεχνικά τότε της σωματείας, σε όλα τα επίπεδα, ερχόταν ένας γιατρός, έλεγε ότι καλά είσαι, εντάξει, σε έπαιρνε ακροαστικά και σε έβγαζε δελτίο αθλητού. Εντάξει, πότε, τι έπαιρνε το γιατρός? Σε έπαιρνε ακροαστικά, με τα ακροαστικά, σε έβγαζε, οκ. Δεν μας έκανα καμιά άλλη εξέταση. Σε έβαζε εδώ, να ακούσω, δελτίο αθλητού. Ξέρα, σου έδωσε δελτίο αθλητή? Φυσικά. Ο γιατρός? Βεβαίως. Ήταν Αλμπάνης. Δεν κάπνιζα τότε. Τι έκανες? Δεν κάπνιζα τότε. Λίγο κάπνιζα. Λοιπόν, εσένα σου έδωσε? Εμένα δεν έδωσε. Πλήρωσε ο μηταράς. Τι μάνα. Εσύ ήσουν αθλητής, αλλά δεν κάπνιζες. Δεν λέω όχι. Λίγο κοντός για αθλητής, για δραματοτύφλακας. Αλλά δουλευταράς. Αυτό που παρατήρησες όμως, και δεν είναι προς Θεού καμία μομφή, δεν έχει τίποτα υπονοούμενο, μιλάω σοβαρά. Τι παρατήρησες, Δρακώστα, που δεν είναι μόνο δική σου παρατήρηση, το οποίο μας χαλάει πάρα πολύ? Διότι τα τελευταία 15-20 χρόνια φεύγουν πολλοί αθλητές, όχι μόνο στον χώρο του ποδοσφαίρου, αλλά και στον χώρο γενικότερα του αθλητισμού. Ότι κάνουν αθλητισμό σε υψηλό επίπεδο, δηλαδή σε υψηλούς παλμούς, έχουμε πάρα πολλούς νεκρούς αθλητές. Και αυτό που με προβληματίζει είναι εάν οι γιατροί δεν βλέπουν κάτι ή δεν ξαψαχνίζουν, γιατί ξέρεις ότι πριν 30 χρόνια οι γιατροί στην Ελλάδα ήταν. Μόνο ακροαστικά μας πέρανε. Ήταν ανόητοι, ήταν και κακοί χαρακτήρες. Τώρα έχουμε πολύ καλούς γιατρούς. Δηλαδή, τρομερούς. Αν συγκρίνω εγώ τους γιατρούς της δεκαετίας του 70, που εγώ είχα, ας πούμε, για παράδειγμα, εχμορίτιδα και πήγανε και μου βγάλανε ακτίνα από τη μύτη και κάτω, και από εδώ και πάνω δεν κάνανε. Και σε εξωγήινο είναι λογικό. Ναι, ήμουν 5 μέρες έτοιμος να πεθάνω να και να φύγεις. Δύο καθηγητές πανεπιστημίου να τον ανοίξουμε, λέει, να κάνει εγχείρηση στο κεφάλι και τα λοιπά. Ναι. Ήρθαν με διαβάζανε από τον Αϊθαράπη κάτι γιαγιάδες, κάτι αυτές και τα λοιπά. Ο πατήρ Παναγιώτης κάτι, ήρθε, σου δώσε μία μέρα. Ο Παναγιώτης, ναι, ήρθαν. Ξέκανε γιασμό. Κάτι πατάτες μου βάζει η γιαγιά μου, συγχωρεμένη ζαμπέτα στο κεφάλι. Πατάτες. Βραστές. Για τον πονοκέφαλο. Γι' αυτό πέσανε τα μαλλιά σου. Ναι, μου βάζανε πατάτες. Τα κόκκινα, τα μπουκλάκια του. Ναι. Και τελικά κάνω μια αψού και βγάζω κάτι μίξες, κάτι αίματα κτλ. Και ήταν μια χαρά. Τρεις καθηγητές πανεπιστημίου, λακαμάδες και οι τρεις. Σηκώσαν τα χέρια ψηλά. Α, λέει, είναι θαύμα, λέει, τον έσωσε ο Αϊθαράπης. Βλαμμένοι. Κοιτάξτε τώρα, οι γιατροί δεκαετία του 70 ήταν για κλωτσιές. Ήταν και κοπρόσκυλα στη συμπεριφορά και κακοί γιατροί. Εδώ τώρα έχει προχωρήσει η επιστήμη και έχουμε πάρα πολύ καλούς γιατρούς και μάλιστα στη Θεσσαλονίκη τολμώ να πω ότι έχουμε ακόμα καλύτερους γιατρούς. Κάτω βρέθηκα στην Αθήνα σε μια επαγγελματική, τέλος πάντων, κουβέντα που είχα και υπήρχε ένα θέμα ιατρικό και οι άνθρωποι μου είπαν, είναι και στον χώρο του θεάτρου, κινηματογράφου κτλ., ότι θα θέλανε να δουν και κάτι στη Θεσσαλονίκη. Γιατί κάτω στην Αθήνα, ξέρεις, έχουμε και εκεί καλούς γιατρούς, αλλά και εκεί έχουμε πολλά κοπρόσκυλα. Είναι δηλαδή όσον αφορά
το ιατρικό κομμάτι πάρα πολύ καλή. Είναι στο θέμα το επικοινωνιακό, εξακολουθούν να είναι πολύ κακοί στο χαρακτήρα. Θες να δώσουμε χαιρετίσματα στους γιατρούς μας, έτσι μιας και πιάσαμε τα ιατρικά θέματα. Στο φίλο σου, τον κύριο Προπόδη. Προπόδης εχθές. Δεν μου είπες τίποτα. Ο Προπόδης και ο Μπανιώτης θέλουν να σου κάνουν το τραπέζι, να μετρήσουν λίγο το πνευμόνιο γιατί κάνει χάρη. Να σου το κάνω εγώ το τραπέζι, εκεί το θέμα. Ποιος θα κάνει το τραπέζι. Όχι οι γιατροί, επειδή περνάνε καλά μαζί μας και τα λοιπά. Ήθελα δεν με πήρες τηλέφωνο. Να σε γνωρίσουν. Με παίρνεις 10:30. Ναι. Εντάξει, αυτά τα λένε από νωρίς. Ναι. Σωστό. Το αμέλησες. Λοιπόν, να πούμε για τους γιατρούς μας. Τους ορθοπαιδικούς μας, δεν θα πεις. Ορθοπαιδικούς. Ο Μίλτο. Ο Μίλτος Θεοδόρου. Ο γιατρός του μπάσκετ του Άρη. Ναι. Πυκτικός. Πολλές εγχειρήσεις αυτό το διάστημα μου είπε. Εντάξει. Τους ουρολόγους μας, τον Νίκο το Φίστα, ο οποίος ταλαιπωρήθηκε μαζί μου 8 μήνες. Το Θόδωρο το Σιδηρόπουλο, το δερματολόγο. Έτσι. Εκπληκτικός. Έτσι. Τον, καλά για τον κύριο Θανάση το Δημητριάδη, ό,τι και να πω από τον Ασκληπίο είναι λίγο, δεν υπάρχουν λόγια. Το τελευταίο τρίμηνο, επειδή τουλάχιστον εσύ ξέρεις δύο πράγματα, έχω κάποια οικογενειακά έτσι, ζητήματα. Όλοι έχουμε αρρώστες ρεκόκκινες. Όσο με έχει σταθεί ο κύριος Δημητριάδης, δεν στάθηκε κανένας. Δηλαδή πραγματικά είναι λίγο. Στέκονται ρεκόκκινες, σου παραστέκονται γιατί είσαι καλός άνθρωπος. Λοιπόν, είσαι ευγενικός, είσαι γαλαντόμος, είσαι αλτρουιστής. Είσαι χριστιανός, είσαι όλα τα καλά στοιχεία. Υπάρχουν. Ξέρετε, ναι. Είναι τόσοι πολλοί γιατροί. Ναι. Τον κύριο Κώστα τον Πολυζωήδη, το διευθυντή της νοροκυριακής του ΑΧΕΠΑ. Ναι. Είναι τόσο πολλοί γιατροί. Τώρα με την Express Service, με το Ραπτόπουλο, τι γίνεται να πούμε. Θα πω ότι υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα με όλες τις εταιρείες αυτές. Γιατί. Μου λέγε ο άντρα, ήταν που ήταν χάλια. Μου λέγε, ο άντρας της Νόρα Βαλσάμι, ο Ερίκος Ανδρέου, που έχουν φιλίες λόγω της Βουγιουκλάκη με τον. Με τον Γιάννη τον Ραπτόπουλο. Το Ραπτόπουλο. Τι στιαπού τον έχουν κάνει το κράτος. Ο άνθρωπος είναι σε απόγνωση. Όταν θα έχουμε χρόνο. Τι μου είπε με λεπτομέρειες. Τι του έχουν κάνει. Θα στα πω εγώ. Τι του έχουν κάνει αυτού του ανθρώπου, του Γιάννη του Ραπτόπουλου, η πολιτεία. Είναι απίστευτο, φίλε. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να πω στον αέρα μέχρι πού θα μπορούσε να είχα φτάσει. Ω Κωστής Ραπτόπουλος, ο γιος Γιάννης. Τέλος πάντων, οι παοξίδες ταμ-ταμ ετοιμάζονται. Πρέπει να τον έχουν πιάσει στη Βουλγαρία. Πρέπει να έχει. Έχω πάει στο σπίτι και να τον πει. Θα τον φέρουν στους πλάτες τους. Ναι, στα ντάτσουν επάνω, στα αυτά ιστορίες, τον φέρουν. Επειδή έλεγες για capital control. Φίλε, αυτό είναι πολύ γοητευτικό και γυρνάει πολλά χρόνια πίσω. Δηλαδή. Έχουμε επιτέλους κάτι ευχάριστο. Ναι, και όχι αεροδρομίου, έτσι. Αυτό τα γυρνάει πίσω. Γυρνάει τα χρόνια πίσω. Η μόνη φορά. Μ' αρέσει αυτό, ναι. Το μόνο που θυμάμαι πραγματικά. Μ' αρέσει. Πραγματικά όμως, όχι. Όταν ήμουν παιδάκι. Εσύ. Ναι. Που είχαμε βγει. Με πήρανε για τότε με τον Ηρακλή με το κύπελλο το 1976. Σε πήραν έξω. Βεβαίως. Ναι. Με την Εθνική Ελλάδος που κάνανε έτσι πάλι, γέμιζαν οι δρόμοι. Ποια Εθνική Ελλάδος? Με την Εθνική Ελλάδος. Στο μπάσκετ. Στο μπάσκετ όταν γίνανε το 87. Που γέμιζαν οι δρόμοι και κατεβαίναν όλοι. Στο ποδόσφαιρο τα πιο πρόσφατα. Στο ποδόσφαιρο πιο πρόσφατα. Και στην. Μας γυρνάνε πολλά χρόνια πίσω. Έτσι να βλέπεις και κάτι ο δικός σου. Με το αμάξι, Με το αμάξι, βεβαίως. Με τα πόδια. Ανέβησε κάνα Ομπερπάτοφ, σε κάνα Σίμκα Κράισλερ, κάνω Παοξή να πούμε. Όταν πήραμε το 87 το Ευρωμπάσκετ. Πάμε να πούμε στο 12 ήταν τα πρώτα, ξέρεις, τότε που είχαν και με την Φυσούνα τα. Δεν ήταν πρώτα, πιο μπροστά ήταν. Εντάξει, δεν ήταν πολλά χρόνια. Δεν ήταν τα πρώτα, το 87. Και μας λέει, μπείτε μέσα, λέει, πάμε στο Λευκό Πύργο δωρεάν. Έλεγε εισπράκτο. Δωρεάν, δεν ήταν θέμα να πληρώσουν. Γιαγιάδες με κεριά στα μπαλκόνια. Δηλαδή, και αυτό που μου διηγούνται πολλοί, δεν το έζησα. Μετά το 6-1 στη βροχή του ΠΑΟΚ στις Σέρες, γινόταν λέει καθοδόν το Έλληνα, τους προϋπαντίζαν σαν ήρωες. Από τις Σέρες μέχρι Θεσσαλονίκη. Ωραία πράγματα. Λοιπόν, μιας και μιλήσαμε. Και φεύγουμε λίγο από τη ρουτίνα. Από τη μίζερη ρουτίνα, γιατί πλέον. Επειδή η αγορά δεν κουνιέται πολύ, υπάρχει ο κόσμος φοβισμένος. Κάναμε και κάποια ραντεβού με υποψήφιους χορηγούς και τα λοιπά. Είναι λίγο σφιγμένα τα πράγματα. Υπάρχει έτσι μια ανησυχία, μια μιζέρια, μια. Πώς να το πω, δεν υπάρχει κέφι, ρε παιδί. Επειδή λες για χορηγούς. Δεν υπάρχει μεγάλο κέφι και αυτά τα πράγματα σπάνε αυτή την. Τη ρουτίνα, τη κακομουτσουνιά. Κακομουτσουνιά. Είπες για χορηγούς. Είπα. Επέστρεψε ο Παλοδήμος. Έλα, ήρθε. Επανήλθε Δρυμύτερος. Πουλάει αμάξια. Αν πουλάει, λέει. Πρέπει να είναι ο μόνος που πουλάει αμάξια. Και είναι και ο μόνος που τολμάει να κάνει πράγματα τα οποία δεν γίνονται πουθενά. Τολμάει, ρε. Λοιπόν, θυμάσαι την τελευταία φορά που κάναμε προσφορά για ένα αυτοκίνητο φυσικού αερίου εργοστασιακό.
Όχι, δεν θυμάμαι. Το Skoda Octavia που σου έλεγα φυσικό αέριο. Όχι αέριο, φυσικό αέριο. Την μπάνα δηλαδή. Ναι, από το εργοστάσιο. Δηλαδή πουλάει. Για να καταλάβει, ναι. έχει δείκτη για φυσικό αέριο κανονικά. Δηλαδή, από το εργοστάσιο. Από την μπάνα, ναι. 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 Είναι μεγάλη διαφορά. Για να καταλάβει, έχει γίνει best seller. Best seller. Ειδικά σε ταξί και σε επιβατικά. Για να πάρει μια γεύση. Ο ταξιτζή τώρα που δεν έχει και δουλειά. Με το φυσικό αέριο. Τα υπολογίζει όλα. Μπορεί να τα επενδύσει, ναι. Με 14 ευρώ φουλάρι. Φυσικό αέριο. Φυσικό αέριο. Από πού όμως φουλάρι κόκκινο. Έχει. Πού έχει. Στη Γεωργική Σχολή και στη Μοναστηρίου. Σε δύο μέρη. Και αναμένονται άλλα 3 μέχρι το τέλος του έτους. Πότε, γιάντε. Φίλε, με 14 ευρώ δεν το υπολογίζει όταν πας μέχρι τη Γεωργική Σχολή και να το κάνεις. Δεν σε νοιάζει. Άμα είναι τόσο λίγο, δεν είναι κόπος. Καταλαβες. Και αν πας ταξίδι. Έχει αλλού. Έχει, σε κάθε πόλη υπάρχουν. Α, έχει, υπάρχουν ναι. σε κάθε πόλη. Πλέον με τις εφαρμογές που υπάρχουν στα smartphone. Smartphone. Ναι, σε όλα. Πατάς το κουμπί δηλαδή. Πατάς το κουμπί και στο δίκτυο. Εδώ. Δεν είναι δύσκολο. Λοιπόν, πρόσεχε τώρα. Έχει ναι. μεικτή κατανάλωση και φυσικό αέριο. Έχει και φυσικά βενζίνη. Πατάς το κουμπί. Αν χρειαστεί, μπράβο. Ναι. Με το οποίο μπορεί να κάνει 1100 χιλιόμετρα. Χωρίς να κεμίσει. Δηλαδή είναι πολλά. Κατανάλωση 2,4 ευρώ στα 100 χιλιόμετρα. Έχει δείκτη για το φυσικό αέριο και η προσφορά ποια είναι. Το Skoda Octavia έχει 23.190. Αύριο παίζουμε με τα Σκόπια. Ποιος. Η Εθνική Ελλάδα στο μπάσκετ, στο Ζάγκρεπ. Ποιος ασχολείται. Θα μου πεις πώς θα ασχοληθούν τώρα. Και μεθαύριο με την Κροατία. Είμαστε καλύτερη ομάδα και από τις δύο. Οι Κροάτες όμως είναι οικοδεσπότες. Ναι. Γι' αυτό και είπαμε να ξεκινήσουμε έτσι. Μάλιστα. Εφόσον με το καλό κερδίσουμε και τα δύο παιχνίδια, ναι. 4.000 κάτω από 23.190, 19.190 το Οκτάβιο με το φυσικό αέριο. Πόσα άλογα τα έχει αυτό. Δεν έχω λεπτομέρειες για τα δύο. Δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις. Σου είπα τα πάντα. Την υποδύναμη δεν σου είπα, με συγχωρείς. Να μάθεις και την υποδύναμη. Εσύ τα αλόγατα. Λοιπόν, για περισσότερες λεπτομέρειες 5.96-5.96 ή 5.96. 6,90 να πάρουν για να ρωτήσουν για τα λόγατα εκεί και αυτά. Ναι. Εντάξει, τα λόγα του ενδιαφέρει να βγει. Να βγει το αποτέλεσμα για να το πάρουν. Το, ναι, εντάξει. Εντάξει το αυτοκίνητο ξεσκίζει. Δεν ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και δεν θα βρείτε πουθενά αλλού. Καλά, αυτό μην το λες. Δε. Δεν θα βρείτε πουθενά αλλού. Καλά, εντάξει, με φυσικό αέριο. Ξέρω τι λέω. Τελείωσε. Πάρτε τηλέφωνο, ψάξτε την και θα δείτε το μετανιώσω. Είσαι εντάξει. Μ' αρέσει. Σ' αρέσω. Έτσι. Να το προσέξω. Ξέρεις να το, το δουλεύεις το έργο να πούμε. Να το δουλεύεις. Το έργο καλύτερα, το πόμολο μην δουλεύεις. Πολλά συμβαίνουν. Ναι. Για λοιπόν, να δω λίγο αν έχει εικόνα. Ναι. Γιατί θα πρέπει να πάμε σε σύνδεση κάποια στιγμή με τα παιδιά τα οποία ναι. είναι καθοδόν με τον Μπερμπάτοφ. Ναι. Εντάξει. Να διαβάσω. Δεν πιστεύω να πάνε αυτοί οι οποίοι θέλουν να πουλήσουν φανέλες για να οικονομήσουν. Πιστεύω ότι πάνε αυτοί οι οποίοι αγαπάνε τον ΠΑΟΚ, ας πούμε, κατάλαβες. Και θα φωνάξουν και ένα σαβίδι μου. Δεν θέλω να γίνομαι κακός σε τέτοιες περιπτώσεις. Αυτός κάτι ήπιε. Ποιος. Κόκκινη λέει sorry για το αρχικό μήνυμα, έχω εικόνα. Ζητάει συγγνώμη. Ναι, εντάξει. Τραγουδάει. Μ' αρέσει, δεν είναι αισθημένο. Δε στη Ρουσλάνα τη ζωή. Όχι, δεν είναι αισθημένο. Δεν είναι αισθημένο. Συζητάει συγγνώμη. Και μόνο γι' αυτό φορά πανταλόνια, δεν ξαναμιλάω για την πάρτι σου. Έτσι. Είμαι άρρωστο Ολυμπιακό, αλλά δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο χάρηκα για τη μεταγραφή του Μπερμπάτοφ. Ίσως επειδή μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Καλή συνέχεια, Δημήτρη Δράμα. Δημήτρη, εσύ που είσαι τη Δράμα μπορεί να χάρηκε. Αλλά το πρωτάθλημα να το χάσει. Γιατί... 10 Μπερμπάτοφ να πάρει ο ΠΑΟΚ δεν το χάνει. Γιατί χάρηκε, ρε κόκκινε, ξέρει. Γιατί. Γιατί χάρηκε. Δεν νιώθει απειλή, ρε κόκκινε. Ακριβώς. Γι' αυτό χάρηκε. Συμφωνούμε. Άμα ένιωθε απειλή, δεν χαιρόταν. Λοιπόν. Αυτό το οποίο με χαροποιεί και με, να με συγχωρεί που ευλογώ τα γένια μας, αλλά πρέπει να το κάνω. Για πες τα, ευλόγησε, ρε κόκκινε. Είναι ότι υπάρχει πλήρη επιβεβαίωση και θα τα δείτε σύντομα. Ναι, ποια είναι πλήρη επιβεβαίωση. Τη πρόταση του ΠΑΟΚ για τον Μπέργκ. Ναι. Εντάξει. Ναι. Και υπήρξε και επιβεβαίωση. Με, υπάρχει έγγραφο. Θα τα δείτε, αυτά υπάρχει η Αλεπού των Μίντια που θα τα δείξει. Ναι. Εμείς δεν είμαστε μικροί μπροστά στο θέμα. Σε αυτά αυτή εδώ. Η σουπιά είναι. Ναι. Εμείς είχαμε την είδηση. Έχουμε τον άνθρωπο όμως στα δικαστήρια. Θα σας ενημερώσουμε τι γίνεται με το διαιτητικό. Για το δυσάρεστο αποτέλεσμα. Δεν ξέρω. Και όλοι έτσι λένε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Εγώ δεν είπα δυσάρεστο. Όταν μου ήρθε. Αλεπού... Εφόσον μου έρθει νέο, ναι. υπάρχει μέσα ο κοριός. Ναι. Μόλις έχω νέα, ναι. θα ενημερώσω τον κόσμο. Κάνε μια παρένθεση. Και το επίσης. Ναι, κάνε μια παρένθεση. Αποδείχθηκε ότι αυτά που έλεγα. Γιατί ήρθαν πολλά υβριστικά μηνύματα mm. και δεν μου αρέσει η κλέβη. Αποδείχθηκε το πόσες κινήσεις έκανε ο Παθανασάκης για τον Κλέιτον. Αν θυμάσαι, ρωτούσα για από να, τη Δευτέρα. Για, πείτε μου αν έπαιξε ο Κλέιτον. Δεν το έψαξα. Για να καταλάβω. Δεν τώρα, είχα χρόνο. Παρακαλούσε ο Ηρακλής τον Κλέιτον και ο Κλέιτον δεν ερχόταν. Ο Παπαθανασάκης τον έχει καψούρα. Ρε κόκκινε, περίμενε. Παρακαλούσε ο Ηρακλής, ας πούμε, μέσα στο Παπαθανασάκη τον Κλέιτον και αυτός δεν ερχόταν. Όχι, ρε, τον έχει καψούρα σου. Άντε, πάλι. Δεν θα συνεννοηθούμε. Ναι. Δηλαδή, για να καταλάβω. Ο Ηρακλής παρακαλάει τον Κλέιτον. Στην ομάδα που έχει πάει. Πού είναι ο Κλέιτον τώρα. Στην Τουρκία.
Τι κάνει στην Τουρκία. Παίζει. Παίζει στην Τουρκία. Λοιπόν, στην γιατί... ομάδα που πήγε, επειδή δεν έκοψε. Πόσα παίρνει στην ομάδα που πήγε. Αρκετά, θα σου πω. Ναι. Και γιατί να έρθει στον Ηρακλή. 500 χιλιάρικα παίρνει. Γιατί να πάρει 180 ευρώ. Αφού τα έχει τώρα, πήρε από την Τούρκια Ναέλ. Πήρε το χαρτί, πήγε σύννεφο. Ερώτηση. Ναι. Πόσα λεφτά πήρε ο Ηρακλής από την Τούρκια Ναέλ. Πολλά. Όχι, θέλω να πει νούμερο. Πάνω από. Τόσα. Όχι, ναι. Δεν κάνουμε πλάκα. Πόσα μπορώ. Λεφτά πήρε. Κοίταξε. Από τη στιγμή που δεν έχω επίσημη ενημέρωση, δεν μπορώ ανεπίσημη, να. Ρε, πόσα... Μπορώ να πω την επίσημη ενημέρωση που έχω για τον ΟΠΑΠ. 300 χιλιάρικα. Ενώ έπαιρνε 350. Πήρε. Δηλαδή, συγγνώμη, γιατί υπαναχώρησε. Έχω ερώτηση γι' αυτό. Πήρε 300 χιλιάρικα από τον ΟΠΑΠ. Γιατί υπαναχώρησε. Από τις τουρκικές airlines πόσα πήρε. Δεν έχω ενημέρωση. Πραγματικά. Μα είπα να πάρει. Μπορούμε για πάνω από ένα εκατομμύριο. Ωραία. Δεν είναι. Ένα 300. Δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω. Το μπάτζετ του Ηρακλή πόσο είναι. Κάνα εκατομμύριο. Ένα εκατομμύριο μπάτζετ. Λέω λοιπόν αυτή τη στιγμή εγώ. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο σάιλο κατά τον Παπαθανασάκη, ο οποίος άφησε τον Ηρακλή. Άφησε τον Ηρακλή με την ομάδα της Β' Εθνικής. Δεν έχει κάνει καμιά μεταγραφή που να έχει δημιουργήσει κάτι καλύτερο από αυτό που έχει. Πήρε κάποιους ποδοσφαιριστές της ιδίας αξίας με τους περσινούς της Β' Εθνικής. Πακτολός χρημάτων από τις τουρκικές αερογραμμές. Είναι μια χαρά το έργο. Πέτρο θα λέτε και θα γλέτε. Για κταίω... ξανά στο λέω. Κταίω, λέγε τώρα το κταίω. Ναι. Για κταίω μόνο Τέκο, κάλεσε 10-20-30. Κλείσε ραντεβού για σίγουρο έλεγχο και πάρε δώρα αξίας άνω των 20 ευρώ. Περνάς τέως στην Οτέκο και φεύγεις κερδισμένος εύκολα, γρήγορα και οικονομικά. Οτέκος Θεσσαλονίκη, Αγίας Ανασίας 13 στην Πηλαία, δίπλα στο Mediterranean Cosmos και το Magic Park. Λοιπόν, εδώ σε 95,5 των FM, στο αθλητικό Μετρόπολη 95,5, αθλητικό με ελληνικούς χαρακτήρες Μετρόπολη 95,5 με λατινικούς. Στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε οι φίλοι οι οποίοι επικοινωνείτε από το εξωτερικό, γιατί δεν έχετε μονάδα στο κινητό. Μια και μιλάμε για εξωτερικό, να πω ότι ξέρω ότι σας αρέσει να ταξιδεύετε στο εξωτερικό. Ιταλία, Αγγλία, Αμερική. Αλλά σκεφτείτε και τους δικούς στην Ελλάδα που περιμένουν πώς και πώς ένα τηλέφωνο, ένα μήνυμα ή έστω μία selfie. Τώρα με το Vodafone Pass παντού επικοινωνείς ελεύθερα από το εξωτερικό. Γιατί παίρνεις το πακέτο σου Megabyte, χρόνο ομιλία SMS σε κάθε ταξίδι, ενώ απολαμβάνεις 4G ταχύτητα σε περισσότερες χώρες από κάθε άλλο δίκτυο, για να μιλάς και να σερφάρεις σαν να είσαι στην Ελλάδα. Όλα αυτά μόνο με 4,99 την ημέρα για την Ευρώπη και 11,99 ευρώ την ημέρα για χώρες εκτός Ευρώπης. Για να τον ενεργοποιήσεις, στείλε κενό SMS στο 13333. Μιας και είστε στον δρόμο υποαξίδες και... φωνάζετε υπέρ του Μπερμπάντοφ και υπέρ του ΠΑΟ και έχετε μια θετική ψυχολογία και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί καμιά ομάδα στην πόλη αυτή τη στιγμή, αλλά δεν νομίζω και στην Ελλάδα πριν του Ολυμπιακού, δεν έχει τόσο καλή ψυχολογία. Αντιστράφηκε δηλαδή το κλίμα εφορίας που υπάρχει για τους οπαδούς και φίλους του ΠΑΟΚ. Και πέρα από τις πλάκες που κάνουμε, να πούμε προσοχή στον δρόμο, γιατί πριν από λίγο είχαμε και μια περίπτωση εδώ στο δικό μας τον περιφερειακό, να τον πει ο Θεός αν υπάρχει, γιατί δεν είναι περιφερειακό αυτό το κατασκεύασμα, ας πούμε. Και υπήρχε έτσι μια δυσάρεστη κατάσταση για τους οδηγούς. Ποιος ηλίθιος παίρνει. Έλα ρε, για δύο. Έχω βλάξει. Λοιπόν, καλφας κάμερα. Είναι ένας πρωτόγονος κάμερα μας στη Μηχανιώνα. Λοιπόν, ναι, εμείς είμαστε... πιο πρωτόγονος από εμάς. 44 χρονών το λέω ότι έστειλα με κάμερα για τα τηλεάστη. Θα πας λέω στο Καφτατζόγλιο. Τι είναι αυτό, λέει. Ενιδρίο λέω είναι. Τι είναι αυτό, ρε. Που είχα μείνει στους παοξίδες, ναι. Πείτε και ένα ευχαριστώ στον Ολυμπιακό. Να ξέρετε ότι ο κύριος Θοδωρίδης, ο γιος του Σάβα, τον οποίο ενιβρίζεται για το καραγκιοσλίκι, το παδιλίκι στα 80 φεύγα του με τον Ολυμπιακό και αυτό το σαλιάρισμα τον αδικημένο Ολυμπιακό που, και τον τίμιο Ολυμπιακό κτλ. Πέρα από αυτό όμως, πείτε ένα ευχαριστώ στον κύριο Θεοδωρίδη, ο οποίος είναι το νούμερο 3 στην UEFA, γιατί ο ΠΑΟΚ πήγε εκπρόθεσμα και, να περάσει τον ποδοσφαιριστή και τα κατάφερε. Τώρα το πώς τα κατάφερε, ρωτήστε τον κύριο Αγγελίδη, τον κύριο Σαβίδη και τους υπόλοιπους, τον κύριο Γκαγκάτση κτλ. Να έχετε υπόψη σας ότι ο Ολυμπιακός που έχει και ισχυρές. Δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς. Σταμάτα. Σταμάτα, βρε. Βρε ποντικό μαμί. Εγώ τον έβγαλα παλτό χτες και εσύ αρχίζει σήμερα τα χαρτιά πήγαν. Εδώ φάνηκαν επαγγελματίες. Πείτε να ευχαριστώ τον Θεοδωρίδη. Το Θεοδωρίδη. Επαγγελματίες. Πείτε να ευχαριστώ τον Θεοδωρίδη. Άκου να δεις τώρα. Εσείς που γυρνάτε από το Προμαχώνα. Λοιπόν, για να τελειώσουμε. Α, για να τελειώσουμε.
Άντε να σας πούμε κάτι το οποίο το συζητούσαμε και ξεκινήσαμε. Ναι, άντε, για πες το, για πες το. Γίνεται, δίνει εντολή ο Ιβάνο Τρομερός για τον Μπέργκ. Ναι. Φροντίζουν να έχουν επικοινωνίες με τους ανθρώπους του Παναθηναϊκού, τρώνε άκυρο. Στέλνουν μετά και έγγραφη πρόταση. Ενώ πήραν άκυρο. Αυτό δεν το κάνανε για τίποτα άλλο, για να φαίνεται ότι κάνανε τη δουλειά τους όπως τη ζήτησε. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Ο ΠΑΟΚ τίνει να γίνει κανονικό μαγαζί. Προσπαθεί να γίνει κανονικό. Τι σημαίνει κανονικό μαγαζί? Κάνει μια τόσο μεγάλη μεταγραφή. Έχει έτοιμε, ρε φίλε, 10.000 φανέλε. Τι έχει έτοιμε. Ποιο? Τι έχει έτοιμε, 10.000 φανέλε. Λίγε έβαλε. Ρε, σου λέω ένα νούμερο. Και αυτοί λέει τρέχουν τώρα. Μισό λεπτό. Και αυτοί τρέχουν, λέει τώρα, βρουν 300 φανέλε. Τι απάρτε από 300 φανέλε. Ο Αχίλιο. Ο Αχίλιο είναι στου δρόμου. Ο Αχίλιο είναι στου δρόμου. Οι πληροφορίε λένε ότι έρχεται με Bentley. Ο Ντίμιταρ Μπερμπάτοφ πάτησε το ελληνικό έδαφος, πέρασε πριν λίγη ώρα από τον καθιερωμένο έλεγχο εδώ στα σύνορα του Προμαχώνα. Ισχύει ότι είναι με Bentley ή Αχίλιο. Μπορεί ο κόσμος, φαντάζομαι, παρακολούθησε μέσα από το metrosport.gr ακριβώς τις σκηνές. Έτυχε αποθεωτικής υποδοχής από περίπου 20 και ίσως και παραπάνω οπαδούς του ΠΑΟΚ που βρέθηκαν εδώ στο συνοριακό σταθμό. 20, κάτσε ρε Αχίλε. 20 φιλάθλοι ήταν μόνο. Συγγνώμη που άφησε διακόπτω. Στον Ελίσπο το Κριστιάς να έρθει ο Σέντερ Βόρο επόμενος. Θα έρθουν παραπάνω. Καμιά πενταριά θα πάνε εκεί. Θα με τρελάνετε, ρε παιδιά. Και εγώ νόμιζα ήταν καμιά 20.000 εκεί πάνω. Όχι, όχι, εντάξει, είπαμε από την αρχή ότι εντάξει ήταν λίγος ο κόσμος του. Περίμενε, περίμενε, στοιχήματα αυτό, παρακαλώ. Θα ήταν, περίμενε, θα ήταν Αχίλε. Διαφορετικές συνθήκες αν υπήρχε Αχίλε, συγγνώμη, στοιχήματα, πόσο κόσμο θα έχει στην Τούμπα. Ακούω. Γραπτόκουλε, πώς θα έχει. Στην Τούμπα πιστεύω ότι θα έχει πάνω από 3.000 κόσμο. 3.000! Πάνω για τον Μπερμπάτο. Για τον Μπερμπάτο. 3.000, 10.000 πάνε στην πρώτη του ΠΑΟΚ. Και για τον Μπερμπάτο θα έχει 2.000. Κοιτάξτε, παιδιά, δεν σας ακούω και πολύ καλά εδώ γιατί είναι πολύ θόρυβο. Ναι, έχει θόρυβο. Ναι. Λέει Αχίλλες, ακούω. Αχίλλες, ακούμε. Ναι, λοιπόν, πριν από λίγα δευτερόλεπτα είπαμε πέρασε ο ποδοσφαιριστής εδώ από τα σύνορα, οδεύει προς Θεσσαλονίκη, σταμάτησε για λίγο, πέρασε τον καθιερωμένο έλεγχο, έκανε και μια μικρή τοποθέτηση εκεί σε εμάς τους δημοσιογράφους, ό,τι προλάβαμε να ακούσουμε τέλος πάντων από τον κόσμο ο οποίος τον υποδέχθηκε και περικύκλωσε το αυτοκίνητο. Έχει φύγει ο ποδοσφαιριστής τώρα πλέον και είναι καθοδόν για τη Θεσσαλονίκη, αναμένεται να μεταλλευτεί. Δηλαδή οι δημοσιογράφοι είναι πιο πολύ από τους παοξίδες. Δεν ήταν πιο πολύ από τους παοξίδες οι δημοσιογράφοι. Συγγνώμη, αποκλείεται. Τρεις μόνο έχει το Μετρόπολης. Ναι. Βάλε και τον κάμεραμαν, 4. Βέβαια. Και ο οδηγός 5. Τόσα άλλα μέσα έχει. Δεν θα κάνει μια τριανταριά, σαρανταριά. Καμία τριανταριά, σαρανταριά. Και 20 παοξίδες μόνο. Και άμα βάλεις, δεν μου λες, η Τελωνιακή δεν έχει κανένα δεκαριά παοξίδες τελωνιακούς εκεί. Άρα δεν πήγε κόσμος. Δεν πήγε. Κοιτάξτε, είπαμε εξ αρχής ότι ήταν λίγο δύσκολα τα πράγματα, ήταν ο κόσμος στην αρχή λιγότερος, μετά μαζεύτηκαν λίγο παραπάνω, εντάξει, μπορεί να μην ήταν 20, μπορεί να ήταν 30-40, εντάξει, δεν τους μένει ακριβώς. Εντάξει, ο Τσαλτίδης τους έκανε 10.000. Οι 3.000 γίνανε 7 τώρα, αυτό, θαύματα γίνονται και σήμερα τώρα. Οπότε τι περιμένουμε, τι λέει το μενού από εδώ και πέρα, πάει Τούμπα. Το μενού λέει ότι ο ποδοσφαιριστής μεταβαίνει στο γήπεδο της Τούμπας προκειμένου να υπάρξει εκεί επίσημη παρουσίαση. 4 ώρα είναι το πρόγραμμα. Να ξεκινήσει η παρουσίασή του και βλέπουμε από εκεί και πέρα. Μάλιστα. Ωραία, λοιπόν, Χίλια. Σας αφήνουμε γιατί πρέπει να πιέσει να φύγει. Κάτσε, γιατί θα φύγει το κομβόι τώρα. Με Bentley. Το κομβόι θα φύγει από εκεί. Να φύγει το κομβόι. Ναι. Τα μιλιούνια έρχονται. Ποιος είναι. Έπεσε. Θα με τρελάνε. Και εγώ νόμιζα θα έκανε μια κοσαριά χιλιάδες στον περιφερειακό. Λέει ο Θωμαίδης έγινε μια τράκα. Ελώ θα είναι τίποτα παοξίδες που συνοστίστηκαν εκεί. Πώς το είπα, παοξίδικα. Συνοστίστηκαν. Το καράγιο. Το παιδί με το ρολόι. Τον οποίο το βρήκε σήμερα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Μου στείλε χαιρετίσματα. Να είναι γύρω το παλικάρι. Αλλά το παιδί με το. Με σταματούσαν στη λαϊκή σήμερα. Δεν το χάσανε βέβαια στη λαϊκή. 20 παοξίδες πήγανε να υποδεχτούν τα Μπερμπάτοφ. Πού είναι τα σύνορα πάνω? 100 χιλιόμετρα. Προμαχώνα. Στο Προμαχώνα. Μισή ώρα δρόμο. Στα σέρα. Θα μα πει ο Γιωργάκη, δεν ξέρει. Εγώ απ' την άλλη μεριά μου κουστέ να πω. Λοιπόν, υπενθυμίζω την τεράστια προσφορά που υπάρχει από την εταιρεία Σκιάδης Μπαλοδήμος. Καθώς μπορείτε να αποκτήσετε αυτοκίνητο φυσικού αερίου Skoda Octavia, καλά ακούσατε, σε τιμή 4.000 ευρώ κάτω από την αρχική, αρκεί να κερδίσει η εθνική ομάδα στο μπάσκετ, στο Ζάγκρεπ, και τα Σκόπια και την Κροατία
Αύριο και μεθαύριο. Λοιπόν. Σάββατο Κυριακή. Ναι, λοιπόν, αυτό που... Παρασκευή Κυριακή. Αυτό που, κατα... λοιπόν, αυτό που κατάλαβα. 596-596-596-690. Ναι. Υπενθυμίζω, φουλάρι με 14 ευρώ του με το φυσικό αέριο. Έχει δείκτη για φυσικό αέριο. Είναι εργοστασιακό, δεν είναι αυτοκίνητο αερίου. Είναι φυσικού αερίου. Μην μπερδεύεστε και θα τα βρείτε μόνο στην εταιρεία Ευσκιάδη Παλαδήμων στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών. Πάρτε τηλέφωνο τώρα. Γιατί πολλοί μπορεί να νομίζετε ότι κάνουμε και καλαμπούρι. Σε εσύ κατάλαβα. Πες μου. Για να τον αγαπήσουν τον Μπερμπάντοφ, μια περίπτωση υπάρχει. Ποια? Δεν υπάρχει άλλη. Στο μάθημα τον Ολυμπιακό τραβήξε ένα μπουνίδι το σιώμα. Άκου τώρα, ολάζω. Κόκκινη λέει. Να το ξαπλώσει κάτω και μετά να δει τι έχει να γίνει. Πόπο ρε φίλε, 20 παοξίδες. Και θα κάνει λέει κομβόι, λέει, θα πάνε τα μιλιούνια λέει απάνω. Λέει. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα έχει κάτω από 10.000 στην Τούμπα. Ποιο θα έχει? Δεν θα έχει κάτω από 10.000 στην Τούμπα. Τι ο Μπιρσίμ θα του κάνει. Τουλάχιστον 10.000. 4 ώρα το απόγευμα, 35 ώρα. Δεν κατάλαβε. Και λίγου λέω. Θα πάνε 10.000 στην Τούμπα. Στον Προμαχώνα. Το λιγότερο προ τον Προμαχώνα. Άλλο ρε, μέχρι τον Προμαχώνα, ποιο τραβιέται τώρα, πλάκα μου κάνει τώρα. Ε? Ποιο τραβιέται τώρα με τον Προμαχώνα. Τι, για να δει το αυτοκίνητο περνάει και. Το γήπεδο μετράει. Α, μετράει στο γήπεδο. Λοιπόν, άκου τώρα τον άλλο. Φελό, σαν και εμά και αυτό. Κόκκινο λέει κατευθείαν πήρε τα πάνω σου με το που άκουσε ότι έχει μόνο 20 άτομα. Αυτό εσύ άμπαλε. Με χαρακτήρι άμπαλε και αυτό που σου λέω. Καλά, ρε φιλά, μα σε χαλάει. Δηλαδή να μην γελάσουμε. Εσύ τι θε να ακού μόνο πράγματα για να κλε. Να σε κάνουν να κλάψει. Έτοιμη Τούμπα λέει για Μπερμπάτοφ. Από ό,τι μαθαίνω την ετοιμάζουν. Αθλητικό Μετρόπολη, καλησπέρα παιδιά, το παιδί από τα φρούτα είμαι. Κωστή, πε το διπλανό σου, αν ξαναπεί τον Ιχολύπτη κόψτον, θα έχουμε πρόβλημα. Είναι αυτό που είπε για το παιδί με το ρολόι. Ναι. Επειδή είσαι χαϊβάνι, θα έρθω να σε κόψω από κοντά, φρουτέμπορα. Δεν με Bentley είναι... σήμερα ο Μπέρμπα. Δεν είναι φρουτέμπορα. Ξέρω τι είναι. Τα ξέρει εσύ αυτά από παλιά, ναι. Λοιπόν, όχι Ραπτόπουλε, δεν χαίρεται ο Γαύρος επειδή δεν απειλείται. Χαίρεται γιατί όλοι θέλουμε ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Στο λέω μπέσα. Σιγά. Ακόμη κι αν μας απειλούσε ο ΠΑΟΚ, πάλι θα χαιρόμαστε γιατί εμείς έχουμε αμέτρητα μπαμ. Καλά. Οι πρόεδροι μας βάζουν λεφτά και δεν αλαφούζουν και μελισανείς. Αυτοί ναι, και θα φοβηθούν και θα προβληματιστούν. Ναι, συγκινήθηκα. Ρε εσύ 591, ποιο πρόεδρο δεν βάζει λεφτά, ρε. Είστε στα καλά σα, ρε. Πέρα από το Σαββίδι που τα έσπρωξε για να ξεχρεώσει τον ΠΑΟΚ. Πείτε ποιο άλλο έχει βάλει λεφτά. Μου μελισανίδεις ρε. Πείτε. Μου μελισανίδεις ρε. Λοιπόν. Λέγε, διάβολε. Όπου και να είναι ο Μπερμπάτοφ στο Μακεδονία Παλάσι, τώρα θα παρουσιάσει την Τούμπα και μετά θα φάει στο Γιώτιλι. Ευτυχώς δεν έχει μουσια για να τρέχουν λίδιες πάνω του όπως με τους Αραβοϊσπανούς στα 157. Καρ. Λοιπόν. Ακτίνα από τη μύτη και κάτω, λέει ο άλλο. Ναι. Στη Μεσηβρία με τον αέρα θα προπονείται ο Πεκταράς. Ένας φίλος μου που μένει στο πάρκο το γήπεδο απέναντι λέει: πριν λίγο έφυγα από το σπίτι, δύο καντίνες λέει είχε όλο και όλο γιούλα. Έτσι με λέει, γιούλα με λέει αυτός. Λοιπόν, καλησπέρα, πριν λίγο λέει έφυγα από το σπίτι, ο Λεωσίφης, δύο καντίνες είχε όλο και όλο γιούλα. Γεια σου, καλησπέρα, Μάγκες. Μια ομάδα που έχει φάει κόκκινη κάρτα και ταμπουρώνεται στη μεγάλη περιοχή, πώς την κερδίζεις? Πώς την κερδίζεις? Ο Ηρακλειδέας είναι. Δεν ξέρω. Ναι, ο 59. Ναι. Άμα ήταν έτσι τότε, ρε φίλε, να πήγαινα εγώ με τον κόκκινο και άλλους 10. Κι άλλους 9 καθόμασταν μπροστά από την αιστεία, δεν μας έβαζε ούτε μας γκολ ο Ηράκλης. Τι λογική. Πρέπει να έχεις έναν άνθρωπο που να ξέρει να περάσει ένα παίκτη παραπάνω. Να κάνει τη διαφορά, να καλύψει τη διαφορά. Εκεί είναι που ξεπερνάει το σύγχρονο ποδόσφαιρο σε εισαγωγικά. Αλλά πρέπει να έχει αυτό το οποίο βλέπει στην τηλεόραση μόνο. Δηλαδή κάποιον παίκτη ο οποίος να έχει τις ικανότητες να ξέρει να κάνει και μια τρίπλα. Έρχεται ο Παστελωτής. Έχουμε κρεμάσει πανό στην Άσυρο και περιμένουμε τον μεγάλο Μπερμπάτοφ. Πάω φαν Άσυρο. Αφήστε τα πανό και πάτε στην Τούμπα. Εντάξει, γιατί μας λένε οι άλλοι για 20 και 30 άτομα. Λοιπόν, και τον περιπτώρα του Μπερμπάτοφ βγάζεται να μιλήσει. Το θέμα είναι να μπορείς να βγάλεις Σερ Άλεξ. Α, ο Σερ Άλεξ δεν τον κουστάρει καθόλου τον Μπερμπάτοφ. Είχαν τσακωθεί, είχαν μαλώσει. Εδώ και με, τον, με όλο τον κόσμο πλακώθηκε. Δεν τον κουστάρει ούτε ο Μπερμπάτοφ. Είπε πολύ άσχημα λόγια για τον τελικό κυπέλου Champions League που τον άφησε έξω από τη 18. Δηλαδή, άμα πεθάνει ο Φέργκιουσον. Μαθαίνει. Θα πάει από τον τάφο του απάνω. Μην το πεις. Και θα κάνει κάκα να πούμε. Καλησπέρα, ραπ κόκκινε. Λέει κόκκινε να πει στον Ολλανδό και τον Μάνο και τα υπόλοιπα φαντάσματα τη θύρα 10 που κοιμούνται και ξυπνάνε να βγάζουν σχολή για τον ΠΑΟΚ. Για τον ΠΑΟΚ, ναι. Και δεν ασχολείται με την ανύπαρκτη ομαδούλα σα. Ότι τώρα πιστεύω να κατάλαβε μετά την έλευση του Πεκταρά ότι σαν το μεγάλο ΠΑΟΚ δεν θα γίνουν ποτέ. Όσο για τον Ολλανδό που ήθελε 10.000 στην Τούμπα, γελάνε και πέτρε. Ερώτηση στο φίλο. 228. Όχι, ερώτηση. Εγώ ρωτάω. Μάλιστα. Πριν έρθει ο Μπερμπάτοφ με το που έκανε στο τρομπόνι από του παγοράδε 3-1. Βγήκες εδώ και φώναζες και τσίριζες
Αν όχι εσύ, κάποιοι άλλοι. Είπαμε, τη μία μέρα έμπαινε ο Χριστός στην Ιερουσαλήμ και τον αποθεώνανε και μετά από λίγο τον καθαρίσανε. Για σοβαρευτείτε, λέω εγώ. Έλα, μωρέ, και εσύ μας έχεις πρίξει με τον Χριστό. Ό,τι έχει πει, τα αντίθετα κάνετε, να πούμε, και έχεις και ο παδί του. Άμα σας έχω συγχαθεί. Μα τι είσαι εσύ, του Χριστό το πιάνεις στο στόμα σου. Άσνο, θεωρητικός ήταν αυτός. Εσύ είσαι πρακτικός άνθρωπος. Κατάλαβες, κόκκινα. Μιλάμε σοβαρά. Μιλάμε σοβαρά τώρα. Επικαλείστε τον Χριστό τώρα εσύ και οι ομοειδάτες σου, να πούμε, και κάνετε αντίθετα από αυτά που λέει. Δηλαδή, τίποτα δεν κάνω. Τι δεν κάνω. Ό,τι έχει πει ο Χριστός δεν έχετε κάνει τίποτα εκεί στο κεοπάδι εκεί τρελαίνω. Γιατί να τραβηχτώ, λέω, στα σύνορα, λέμε, τυχόν και μου τον κλέψει ο Παθανασάκης, λέει ο φίλος. Να, σωστός. Καλά. Σωστός. Να γελάμε, κόκκινα, αλλά να γελάμε και με το σόλτα στο Καφταζόκλο με Πανιόνιο. Ναι. Βεβαίως. Τα 20 χιλιάρικα. Βεβαίως και να γελάς. Σου είπε κανένα σόκερ. Δεν γελάσαμε και σου είπε κανένα σόκερ. Κόκκινη και γραπτό πλότη και να κάνουν οι ομάδες σας, όποιον και να φέρουν τους 100.000 που δέχτηκαν τον τεράστιο δέταρη στην πλατεία Κοράης αρχές του 90, δεν πρόκειται να φτάσει κανένας. Ναι, τότε που τον έφερε ο Γκράτσια Κοσκότα. Πρωτάθλημα ο τέταρη δεν πήρε. Με κλεμμένα λεφτά. Καλά, ρε, δεν τρέπεσαι. Μόνο που το έστειλε στο μήνυμα. Το τέταρη που το εξαφάνισε ο Ανατολάκης και ο Βασίλης ο. Πες το να. Ο Ξάνθος. Ο Ξάνθος. Πλάκα, ρε, μας κάνεις. Τον τέταρτο και τον πρωτάθλημα τους εξαφανίσανε. Που χρειάστηκες 30 σφυρίγματα από το κοράκι να κερδίσεις ένα 0. Δεν τρέπεσε λίγο. Να ρωτήσω τον Πάοξ τον προηγούμενο. 100.000. Για το μήνυμα που έχει στείλει. Να το πεις. Θα βγει ο Πάοξ δεύτερο στο πρωτάθλημα φέτος. Έχουμε γράψει τη στήλη μας και ναι. Περιμένω να ανέβει και στο ίντερνετ. Δεν ξέρω γιατί δεν ανέβηκε ακόμα. Ναι. Στο οποίο. Θα βγει δεύτερο. Είναι το μεγάλο ερώτημα. Θα βγει δεύτερο ο Πάοξ. Θα μπει στους ομίλους του Champions League που λέει ο Κίνδυνος. Πήρε ο Πάοκ τον Μπερμπάτοφ. Ωραία. Και τι κάνει με τον Μπερμπάτοφ. Το ρωτάμε τι θα κάνει. Λοιπόν, τι γελάς ρε κομπλεξάρα κόκκινη που η τελευταία μεταγραφή της ομάδος ήταν η ΑΕΠΟΝΤΙΟΝ. Ρε το ράκο και ραϊδάει. Εντάξει, μπορεί να λες ό,τι θέλεις. Κόκκινη, έχεις καμιά πρόσβαση στο δικαστήριο να δούμε το καταδικαστικό αποτέλεσμα του Άρη να το βγάλουμε μέσα πρώτη στον αέρα. Γιατί ήρανε, κατά κοινό το λες δεν πρόκειται να με στείλει ούτε μήνυμα το να πάρει. Γιατί σε ακούει τώρα αυτός που είναι. Θωμαίδης είπε δεν υπάρχει ελπίδα. Αφού λέει ο Θωμαίδης ότι δεν υπάρχει. Εγώ λέω ότι υπάρχει. Ελπίδα. Ναι. Να σου πω κάτι. Ποιον δεν γούσταρε. Απλά δεν θέλω να το πω. Ποιον δεν γούσταρε ο Μαρινάκης από τον Άρη. Τον κλασικό. Πες το όνομά του. Το Δημήτρη τον Καλαϊτζίδη. Μάλιστα. Τον Καρυπίδη που είναι να πάρει τον Άρη τον γουστάρει. Mm-hmm. Ναι. Αφού μαλώσανε. Με προβληματίζει αυτό πολύ. Σε προβληματίζει. Με άλλον μάλωσε ο. Με τον Καρυπίδη σκοτωθήκανε. Με άλλον μαθαίνω. Σκοτωθήκανε με τον Καρυπίδη. Με άλλον μαθαίνω. Να το μάθουν λίγο και οι Αριανοί οι οποίοι είναι ανενημέρωτοι. Να μάθεις ναι. Ότι με άλλον μάλωσε ο Καρυπίδης. Ναι. Με ποιον μάλωσε. Με αυτόν που έφερε τον Μπερμπάτοφ. Με αυτόν που έφερε. Με αυτό έμαθα εγώ. Ποιος έφερε τον Μπερμπάτοφ. Ο Ιβάν. Μαλώσαν και μαζί, γιατί ο. Όχι, εγώ έμαθα ότι με αυτόν μαλώσαν και μαζί. Ο Μαρινάκης στο Κατηδίαν τον έπιασε τον Καρυπίδη και λέει θα σε σκίσω. Και σώθηκε τελευταία στιγμή η Βέρεια. Πήγε να τον σκίσει. Γιατί ρε φίλε να τον σκίσει, τι έκανε. Γιατί άλλαξε, τον είχε γκόμενα ο. Και άλλαξε στρατόπεδο. Άλλαξε στρατόπεδο, ναι. Έχει σιγά. Και από 20 γκόμενα έχει 19 ο άλλο. Εντάξει, πώ θα γίνει δηλαδή. Σιγά τα ο Άρη και ο άλλο του φάγανε μια γκόμενα από τι 20 και αυτό πώ κάνει έτσι μόνο του φάγε την γκόμενα. Ο Ιβάν. Βέρια Πάοκ παίζει τώρα. Παιδιά, λέει σήμερα η Εθνική Βουλγαρία δίνει τον υπερπάντων αγώνα με την Νορβηγία για τεστ του Μπαράζ. Στα Μπαράζ του Γιούρα έχει μαζέψει ως ο Λεγεωνάριος Πεφ, Σιράκοφ κλπ. Που είναι 38ρδες. Δεν σας κάνει εντύπωση η απουσία του Περπάτοφ. Του Περπατόφ. Μήπως πραγματικά είναι τραυματίας, λέει ο 512. Φίλε, και χωρίς πόδια να παίξει στην Ελλάδα, γκολ θα βάλει. Θες να μιλάμε σοβαρά τώρα. Αυτό τώρα λέει ότι το ιατρικό τίμνο με τη Αστοβίλα. Έχει βγάλει να πούμε πορίσμα και ήταν να υπεγράψει εκεί να μου και δεν υπέγραψε και τον πήρε ο Πάοκ τραυματία. Αυτό δεν θα πει. Δηλαδή, εντάξει, γι' αυτό πήγαν μόνο 20 Πάοκ. Αυτά που, δεν κάναμε στο παραπέντε. Ναι. Εντάξει, κάποιοι τα κάνουν στο και πέντε. Μ' αρέσει. Όταν κάνουμε πλάκα, κάνουμε πλάκα. Όταν μιλάμε σοβαρά, κάνουμε σοβαρά. Έτσι. Αν δεν είχε κελάρει ο Πάοκ δύο αγωνιστικές, θα τον έφεραν το Βούλγαρο. Καλό ερώτημα. Αυτό το ερώτημα έξυπνο. Και στη χθεσινή εκπομπή. Ξαναδιαβάζουμε, ναι. Έξυπνο ερώτημα. Ναι. Αυτό ισχύει, είναι πολύ έξυπνο ερώτημα. Θα τον έφερνε ή τι πιστεύεις. Όχι. Δεν θα τον έφερνε. Όχι. Γιατί. Γιατί δεν τον φέρει. Γιατί τον είχε καψούρα. Τι τον είχε. Τον είχε καψούρα. Και το Σαλμπιγίδη τον είχε καψούρα και τον έδιωξε. Και το Σαμαρά έχει καψούρα. Τον έχει. Ναι, και είναι ελεύθερος ο Σαμαράς. Μιλάει Μάικ. Ποιος. Ο Σαμαράς θα είναι έτοιμος τα Χριστούγεννα.
Όποιος πάρει το Σαμαρά. Ο Σαμαράς, ναι, όποιος... επειδή είσαι άμπαλος. Ναι, ναι, για να... Λοιπόν, ο Σαμαράς είναι παικτούρα. Τι είναι, λέει? Τεράστια παικτούρα. Mm. Δεν χρειάζεται σαν και εμένα για να το αποδείξει. Τι θέση παίζει. Τι θέση παίζει. Ναι. All around. All around επιθετικό. All around. Εντάξει. Ναι. Μπορεί να παίξει αριστερό εξτρέμ, μπορεί να παίξει σέντερφορ. Βεβαίως. Μπορεί να παίξει σέντερφορ, μπορεί να παίξει ό,τι θέλει. Πάντω στην ομάδα. Αυτοί οι παίκτες τύπου Σαμαρά, ναι. Λιμπερόπουλου. Ναι, ναι, ναι. Μην μου βάζει το Λιμπερόπουλο με το Σαμαρά. Ο Λιμπερόπουλο δεν έπαιζε. Ήταν από τα καλύτερα 9-10 που πέρασαν στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ήταν πολύ αργός και. Καλά, ρε, εδώ δεν ήμασταν. Πλάκα κάνει τώρα. 10ο χρόνο μπαίνουμε μαζί. Πλάκα κάνει. Δηλαδή, συγγνώμη. Δεν έλεγε Σαμαρά... το Λιμπερόπουλο. Ποιο μωρέ. Ο παίκτη που δεν ξέρει σε ποια θέση αγωνίζεται. Όχι, όχι, όχι. Ο Λιμπερόπουλο είχα ένσταση γιατί όταν ήταν 28. Τον είχε κλάσει τον ΠΑΟΚ. Πήγε 32-33 και πήγε ο ΠΑΟΚ. Δύο φορές τον έκλασε. Ναι, και πήγε ο ΠΑΟΚ να του κάνει πρόταση για εκείνη μου αρνητικό, όχι για την αξία του. Και έλεγε για τη θέση του, όχι. Όχι για την αξία του, ότι να τον κάνω παίκτη που δεν ξέρουμε σε ποια θέση να το βάλουμε. Όχι, είναι 9-10 από τα καλύτερα, δεν κάνει καμιά σχέση με τον Σαμαρά. Καμιά σχέση με τον Σαμαρά. Ο άλλος ήταν γκολτζής, τεχνίταρος, πασαδόρος στον κλειστό χώρο. Πάρε από τον Σαμαρά την μπάλα. Ποιο? Πάρε από τον Σαμαρά την μπάλα. Πάρε την μπάλα από το Σαμαρά. Πάρε την μπάλα από το Σαμαρά. Άσε με ρε κόκκινα, παλιωμοδίτικα πράγματα τώρα. Ποια είναι παλιωμοδίτικα? Μπάλα. Να μου πεις το τζάρτα παλιωμοδίτικο. Πάρ και από το Βρίζα την μπάλα. Την έπαιρνε, δεν την έπαιρνε. Πάνε να πει αυτό. Τι πάνε να πει αυτό. Το Σαμαρά. Γιατί το... δεν ήταν καλό παιχνίδι. Άντε ρε, πάρ το να το γέρο τώρα. Ο Ζήσης δεν ήταν πιο καλό. Όλοι του είπα τον έβριζε. Δεν του πάνε τα μπλε. Ποιο να. Τον περπάτο. Δεν του πάνε τα μπλε πολύ. Ναι, ναι. Μόλις πήγε 42 χρονών, μπορεί να τον πάρει ο Ηρακλής. 43. Του πάει το μπλε. Ναι, ναι, του πάει. Να αναδεικνύει. Βέβαια. Λάθος ομάδα πήγε. Ονειρεύεσαι, ρε κόκκινε, καημένε. Ονειρεύεσαι, καημένε. Καημένε, κόκκινε. Πιο πολύ από το κόκκινο. Καημένε, κόκκινε. Δεύτερο, παιδί μου. Ναι. Ποιο χρώμα του ταιριάζει πιο πολύ? Το ασπρόμαυρο. Γλύφτη τον Μπάουξ. Τι γλύφτη τον Μπάουξ. Δεν τρέπεσαι λίγο. Γλύφτη τον Μπάουξ. Αυτό που σου λέω, σου λέω. Η ερώτησή μου είναι η εξή. Θα τερματίσει ο Μπάουξ δεύτερος μετά από Παναθηναϊκό Ατρόμητο και ΑΕΚ? Αυτή είναι η ερώτηση με τον Μπερμπάντοφ. Σωστό. Ωραία. Λοιπόν. Άλλα είναι τα ερωτήματα. Θα κάτσει η άμυνά του να κρατήσει, να στηρίξει, ξέρω εγώ, το μεγάλο παιχταρά. Θα κρατήσει ο σέντερ μπακ, ο αριστερό μπακ. Μόνο κάτσε στο κέντρο. Μία ερώτηση έχω, βασική. Με το Τζιόλι δεν ξαρώταν. Θέλω να μιλήσουμε, ναι, μιλήσουμε άμα θες. Ποιος θα τον ταΐζει τον Μπερμπάτοφ? Ποιος θα τον ταΐζει τον Μπερμπάτοφ? Για να κάνει γκολ. Ο Πέλκας. Ναι. Πω εγώ. Δεύτερος. Η πλάγη μπα Κωνσταντινίδη. Ροντρίγκες. Ροντρίγκες, Ζαΐρη. Έχει πολλούς. Το πρόβλημα δεν είναι αυτό. Στο λέω εγώ. Το πρόβλημα είναι πίσω. Το ποιο θα το σερβίρει. Έχει 200 σερβιτόρους ο ΠΑΟΚ. Στα Γιάννενα είχε τον Πέλκα. Και το Λέοβατς, δύο σερβιτόροι, στην περιοχή υπήρχε το πρόβλημα. Το πρόβλημα του ΠΑΟΚ είναι. Το πρόβλημα του ΠΑΟΚ είναι. Ο τερματοφύλακας. Ο στόπερ που δεν υπάρχει ηγέτης. Ο Τζιόλης που είναι καρκίνος. Και ο αριστερός μπακ που είναι πολύ καλός. Ναι, την γλώσσα σου. Περίμενε. Πες πιο αργός από την καρκίνος. Καρκίνος είναι. Ο Λέοβατς είναι φανταστικός μπροστά και πίσω είναι τρύπα. Τέσσερα θέματα μεσοαμυντικά. Μην τον κλαις τον ΠΑΟΚ μπροστά, κόκκινε. Δεν κλαίω τίποτα. Πρόσεχε για τον απίσω. Τον ΠΑΟΚ μπροστά, μην τον κλαις. Στην ΟΤΕΚΟ το κτέο σου κοστίζει σχεδόν τζάμπα. Σου δίνει κουπόνι αξίας 10 ευρώ σε καύσιμα. 6 κουτιά Amstel Free με 0% αλκοόλ και έκπτωση 5 ευρώ στην επόμενη κάρτα καυσαερίων. Περνά θέο στην ΟΤΕΚΟ και βρίσκει κερδισμένο. Εύκολα, γρήγορα και οικονομικά. ΟΤΕΚΟ Θεσσαλονίκη, Αγία Ανασία 13 στην Πηλαία. Δίπλα στο Μεταράνιο Κόσμο και το Magic Park. Διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο επανερχόμαστε με γραμμές και περισσότερο Μπερμπάτοφ καθοδόν. Ναι. Λοιπόν, με διόρθωσε ένας φίλος, ο Παναγιώτης, και καλά έκανε. Μας ακούγαν την καρδιά. Όχι ακροαστικά. Εντάξει. Με το στεθοσκόπιο. Τι ακούγανε? Μας ακούγανε την καρδιά. Α, τους, εντάξει. Τους Αλμπάνιδες. Τώρα. Άλλο καπέλο. Αλλά είναι σωστό. Είσαι από εκεί πέρα. Εντάξει. Τους Αλμπάνιδες. Λοιπόν, πριν πεις το λοιπόν. Το χορηγό. Χρυσαυγίτης. Σκάσερετε. Το ξέρω. Νίκο Σιώπη, σερέ. Υποψήφια της Χρυσής Αυγής. Που πήγε στον Προμαχώνα να υποδεχτεί τον Μπερμπάτοφ. Ο Βούλγαρο. Τι έγινε, ο Βούλγαρος? Άλλαξε εξωτερική πολιτική η Χρυσή Αυγή. Πόσο λέσια μπορεί να είστε, ρε γαμώτο ορισμένοι. Όλοι! Ναι. Όλοι, ρε. Χρυσαυγήτης πάει να υποδεχθεί τον Μπερμπάτοφ, ένας από τους 20
στον Προμαχώνα. Ρε εσείς, εγώ σας λέω, Χρυσαυγίτης και Παοξής δεν μπορεί να γίνει. Κάς το Λάκη τον Καβό να λέει. Δεν απαντάμε γιατί. Να λέει με τον. Θα σε πλακώσει το ξύλο. Έσαι με πλακώσει. Λοιπόν, πάλι στη μέση. Λάκη, δεν είναι δυνατόν να είσαι Χρυσαυγίτης και Παοξής. Θα πας στο περπάτο. Θα Λάκης, ρε, εντάξει. Πάλι θα πρέπει να πας στη μέση. Το σχέδιο τα χαιρετίσματά μου και τα αγωνιστικά. Και είναι και ψυχάρα ο Λάκης. Ας είναι ψυχάρα. Λοιπόν, αλλά Χρυσαυγίτης και Παοξής. Ρε Νίκο Σιώπη, υποψήφια της Χρυσής Αυγής στον Προμαχώνα, βρε τι θέλεις. Να πάρει το Βούλγαρο και να το φέρει στην Ελλάδα. Τα καλά και συμφέροντα. Μπορεί να έρθει να αποτρέψει τους μετανάστες που έχουν από το Βορρά. Είμαι Χρυσαυγίτης και πάω αξίες. Δεν γίνεται αυτό. Λοιπόν, δεν γίνεται. Έχει τέσσερις παρκαρδινάρες, εγώ λέω τους χορηγούς. Ναι. Είσαι στο εξωτερικό και απολαμβάνεις τις βόλτες σου, τις επισκέψεις σε μουσεία. Γιατί διαμαρτυρήθηκε ο Λάκης. Ο Λάκης διαμαρτυρήθηκε στον ηχολήπτη το δικό μας που κάνουν βάρη μαζί και πυγμαχία. Και λέει, πες τώρα, λέει, θα το λιώσω. Λέει όλος, γιατί να το λιώσει. Γιατί λέει, Χρυσή Αυγή είμαι εγώ, λέει. Καλά κάνει. Στείλε το Λάκη χαιρετίσματα στο γυμναστήριο που κάνει εκεί πυγμαχία και κάνει τα βάρητα. Να του πεις ότι τώρα ο Σιώπης που είναι εκεί πέρα, πώς τι πάει. Πώς. Σιώλης, Νικήτας, πώς τι πάει. Ως Χρυσαυγίτης ή ως Πάοξης. Μπορώ να πω το χορηγό. Να πεις το χορηγό. Έχει τρελάνει να πω. Είσαι στο εξωτερικό και απολαμβάνει βόλτα σου, τις επισκέψεις σε μουσεία. Αλλά όλα αυτά θέλεις να τα μοιραστείς με τους δικούς σου ανθρώπους που είναι στην Ελλάδα. Εντάξει. Να τους πάρεις τηλέφωνο, ανεβάζεις φωτογραφίες. Τώρα με τη Vodafone πας παντού, επικοινωνείς ελεύθερα από το εξωτερικό. Ναι. Γιατί παίρνεις το πακέτο σου Megabyte χρόνο μιλίας SMS σε κάθε ταξίδι. Ενώ απολαμβάνεις φόρτιση ταχύτητα σε περισσότερες χώρες από κάθε άλλο δίκτυο για να μιλάς και να σερφάρεις σαν να είσαι στην Ελλάδα. Όλα αυτά με 4,99 την ημέρα για την Ευρώπη και 11,99 ευρώ την ημέρα. Για χώρες εκτός Ευρώπης. Για να τον ενεργοποιήσεις, στείλε κενό SMS στο 1333. Έτσι. Τα 3 εντάρια δικά σας. Copyright αυτό, γιατί εντάξει χρειάζεται. Τι copyright. Copyright, ξέρω τι λέω. Για μένα μιλάς με τον. Όχι, ρε. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Λοιπόν, και προχωράμε στον κόσμο. 5 περιμένουνε. Καλησπέρα. Και άλλοι 15 στον Προμαχώνα. Έλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Από τον ΟΤΕ Τούμπας τηλεφωνώ. Μάλιστα. Πυροδοτήθηκε εχθές μια βόμβα κάπου στη Βόρεια Ελλάδα, ναι, και χαλάσανε οι γραμμές σε Κολυνδρό, 40 εκκλησιές και πλατεία Αριστοτέλους. Οι, ναι, γραμμές τηλεφώνου δεν μπορούσαν να καλύψουν κάποιοι. Ναι. Καταπιήκανε τη γλώσσα τους, αλλά ήταν λόγω της βόμβας που πυροδοτήθηκε. Ξαναπες λίγο τις περιοχές, λίγο να σημειώσω, κύριε μου. Κολυνδρός. Κολυνδρός, ναι. 40 εκκλησιές. 40 εκκλησιές, ναι. Και κέντρο. Παπαναστασίου και πλατεία Αριστοτέλους. Μάλιστα, κύριε μου. Ναι. Ραπτόπουλε, πιο πολύ όμως, ναι, πειράζει τους γάβρους αυτή η μεταγραφή. Ναι, τους αεξίδες τους πειράζει παραπάνω, πίστεψέ με. Κάτι έμαθα ότι κάποιος σε είπε, πες στον Τίγρη να κάνει καμιά μεταγραφή, να βγάλει τα καβούρια. Ναι. Τα μαθαίνω εγώ αυτά. Ναι. Αλλά σου λέω ότι πιο πολύ πειράζει τους Ολυμπιακούς, γιατί πρώτη φορά ο ΠΑΟΚ καταφέρνει στην ιστορία του να πάρει παίχτη που είχε συμφωνήσει με τον Ολυμπιακό. Αδερφέ, πληροφορίες λένε ότι τα φαρμακεία στον Πειραιά έχουν sold out σε φάρμακα για τη Σριλιπιπή, για την ευκύλια. Ναι. Μετά την ανακοίνωση μεταγραφής του Μπερμπάτοφ, τα χαπάκια για το Τσιρλιπιπί και την ευκύλια στον Πειραιά έχουν εξαφανιστεί. Τα έχουν κάνει sold out. Θέρμα. Στον επόμενο. Ο Νικήτα Σιώε λέει παρετείται από υποψήφιο τη Χρυσή Αυγή. Μετά από αυτό που πήγε να πάρει το Βούλγαρο από τα σύνορα. Παρακαλώ. Θα μάθω, θα κάνω ρεπορτάζ πολιτικό. Τι κάνετε. Περίμενε λίγο. Κόκκινη Ηρακλήδη μου θυμίζει τι χοντρέ παραλίε που όποτε περνάει κανένα μοντέλο κάτω και κάνω. Ού λέει τσομπάνιδε. Μάλιστα. Έλα ρε κόκκο. Η δίξια η μπίξια. Γεια σου κόκκο. Λοιπόν, κύριε. Ναι. Καταρχήν, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε. Ένα μεγάλο μπράβο στο ΠΑΟΚ για αυτό το παίχτη που φέρνει. Ζηλεύεις, το λέω από καρδιάς. Ναι. Μακάρι πρωτάθλημα, κύπελο, Champions League και ό,τι μπορούν να πάρουν το πάρουν. Αλλά. Ρατόπουλε, άσου καλά και το μαλάκι, βλέπεις ότι σε μιλάω ανοιχτά να πούμε. Και ότι κάποια φορά θα κάνω λάθος. Υποφέρησε, καταλαβαίνω. Δεν το αποδέχομαι, είναι έτσι. Υποφέρησε, το καταλαβαίνω. Καθόλου δεν υποφέρω, φίλε, και χθες κοιμήθηκα ειλικρινά. Πέρα από αυτό, για άλλο πράγμα πήρα εγώ. Ναι. Καλός άνθρωπος αυτή στο ΠΑΟΚ, ο παίκτης αυτός, θα σας πω, δεν το ξέρω ποιος είναι και τι είναι και τι δεν είναι, γιατί δεν ασχολούμαι, ναι, πολύ με μπάλα. Ναι. Δεν σ' άκουσα εσένα, Ραπτόπουλε Μπούφε, να βγεις στο άνοιγμα της εκπομπής σου, ναι, και να αναφερθείς αφού είσαι πονόψυχος και μεγαλόψυχος για τα παιδιά που ξέδραψε η θάλασσα στην Τουρκία, για τα μωρά. Για την Αλικαρνασσόμηλα, άστορες. Ναι, για εκεί μιλάω. Άστο να πάει στα κομμάτια, ρε. Για πες, ρε Μπούφε, Ραπτόπουλε.
Συμπαγαλώ στον Μπερμπάντοφ, από την καρδιά μου τα λέω αυτά τα πράγματα. Θα βγουν να πάρουν και ποτάσμα και τα πάντα και όλα και οτιδήποτε. Να ανέβει και ο Άρης σήμερα, να μπορεί η Αθηνική. Δεν βγήκε να πεις εσύ ρε πονόψυχε όμως για αυτά τα μωρά. Σου είπα εγώ ότι είναι πονόψυχε. Δεν βγήκε να πεις ότι τέλος του μήνα θα αρχίσουν τα αέρια, οι σόμπες, τα ξύλα, τα πετρέλαια. Και κάθεσαι και με κάνεις στήριγμα τώρα εσύ εμένα και με το πες εσύ εμένα έξυπνος. Μπούφε. Άντε καλησπέρα. Είσαι αγενής. Αν θέλετε να αποσύρετε το αυτοκίνητό σας εύκολα και γρήγορα και να κερδίσετε μέχρι και 500 ευρώ ριστά και μετρητά, αφή Κωνσταντινίδη τηλεφώνησε τώρα στο 18133. Παρακαλώ. Κόκκινε, πριν πεις στον επόμενο ακροατή, τους Ηρακλειδείς που δήρανε 4 δικούς τους για το πανό με τους μετανάστες, θα μας πεις τι έγινε. Δεν το ξέρω. Αν μου πεις ρεπορτάζ, δεν το γνωρίζω. Δεν το ξέρει. Όχι. Ναι. Παρακαλώ. Μάλιστα. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ολλανδός εδώ πέρα. Τι είναι. Γιατί φτιάξα... νομίζανε ότι... Α, όχι, όχι. Άκουσε με. Καταρχήν, μπράβο στον ΠΑΟΚ που πήρε αυτόν τον παίκτη. Δεν έχω κανένα πρόβλημα το ότι τον απέκτησε. Δεν αλλάζει τους στόχους μου σαν ομάδα, αν θέλεις ναι. να μου το παρουσιάσεις έτσι. Ναι. Στόχος μου είναι η πεντάδα και ακόμα είμαστε στο μείον 2. Όταν ο Μπερμπάτοφ μπει και αρχίζει και πετάει τα γκολ και κάνει και δείξει, καμαγιά του με χαρά του θα πρέπει να βρει ο Νίκος Παπαδόπουλος τους παίκτες και το σύστημα για να μπορέσει να μαρκάρει το συγκεκριμένο παίκτη και τελείωσε. Αυτό είναι δουλειά των προπονητών και όχι των οπαδών. Από εκεί και πέρα θέλω να πω γιατί μπήκα το ρεπορτάζ και το αυτό ότι ο Ηρακλής κινείται για δεκάρι αλλά μάλλον ο Παπαθανασάκης είπε όχι. Γιατί δεν γίνουν, δεν ξέρω, δεν βγαίνουν τα βαλάντια. Ποιος είπε όχι, ποιος είπε, θέλει. Εγώ το ξέρω ότι θέλει. Εγώ το ξέρω ότι θέλει, αλλά σημασία έχει ότι θα έπρεπε να τον έχει φέρει πριν περάσουν οι δύο αγωνιστικές. Και αν ψάχνουμε τώρα από ελεύθερο καλό δεκάρι, υπάρχει ένας, αλλά είναι αλμυρός. Όλοι οι υπόλοιποι είναι της σειράς. Έπρεπε να έχει φέρει τον Clayton όταν είχε τη δυνατότητα να κάνει μαζί με τον Ρωμάνο ένα πολύ καλό δίδυμο και να τελειώναμε. Anyway, δεν θα κατακρίνω αυτό. Δεν θέλω να παρασυρθεί ο πρόεδρος και κανένας οπαδός του Ηρακλή από μια μεταγραφική βόμβα που μπορεί να έχουν φέρει οι υπόλοιπες ομάδες για να ανοιχτεί η ομάδα και να κάνει άσκοπες μεταγραφές και να πετάξει λεφτά για να φέρει κάτι Ιταλούς που ήταν και αυτοί στη Λάτσιο κάποτε αλλά και τους δίναμε κάτι 300-400 χιλιάρικα. Για τον Μπερμπάτοφ θα πεις τίποτα. Εγώ να πω για τον Μπερμπάτοφ τι να πω. Είναι παικταράς ο άνθρωπος, μακάρι να αποδώσει τα αναμενόμενα στην ομάδα που έλαβε να πάει. Εγώ δεν έχω πρόβλημα ρε φίλε. Εγώ περιμένω να παίξει ο Λουκίνας. Εμένα με ενδιαφέρει πιο σημαντικό πράγμα. Ο Μπερμπάτοφ ήρθε για μια χρονιά. Ο Μπερμπάτοφ με ένα κλότσο σε καλαμάτσι λεβαδιακός πάω που θα χαίγεται ο πάω για βαθμούς γιατί μέχρι να μπει ο Μπερμπάτοφ γκέλε θα κάνει. Όχι, κατάλα την κρύα. Η κατά, άκουσε με. Στο χρόνο πάνω έχει φύγει και ο Νάτσκο έχει έρθει με προοπτικές και αυτός παικτάρα ήταν γιατί το 11 είχε κάνει. Εγώ δεν προσπαθώ να μειώσω τους παίκτες που φέρνει ο αντίπαλος. Απλά για να σου δώσω να καταλάβεις, θεωρώ ότι υπάρχει το συστατικό από πέρσι που δούλεψε σωστά με συγκεκριμένα άτομα στην ενδεκάδα σωστά και ο Ηρακλής να κερδίσει ακόμα και το απόρθητο κάστρο του Αστέρα Τρίπολης και να αποκλειστεί από μια Ξάντη η οποία από τα 60 με παίκτη περισσότερο έπαιζε άμυνα γιατί φοβόταν το μεγάλο Ηρακλή. Αυτό ξαναπεριμένω εγώ να δω από τον Ηρακλή. Και ας έχουν αλλάξει τα μάτς. Να είσαι καλά. Όχι τόσο όπως το κάνει. Μισό λεπτό για να τελειώσω. Τέλος θέλω να πω ότι ρε παιδιά σταματήστε λιγάκι αυτό το πράγμα δηλαδή. Τι? Πέρασε τα σύνορα, έφαγε μπουγάτσα, σταμάτησε για νερό. Εντάξει, οκ. Okay. Έχουν έρθει και άλλοι αντίστοιχοι παικταράδες στο παρελθόν και από άλλες ομάδες. Προσπαθήστε να δώσετε ενημέρωση. Εσύ αυτό που λέγες ποιος Μπερμπάτοφ και τώρα μου τον βγάζεις. Σου λέω μην κάνεις τόσο εύκολα το flip-flap και την κολοτούμπα. Δεν λέει. Να είσαι καλά. Αν το αυτοκίνητο σου περνάει εκτέω, παίρνει από τον Ατέκο και θα βρει κερδισμένο, θα σου κάνουν έλεγχο και θα σου χαρίσουν δώρα αξία άνω των 20 ευρώ. Περνά τέω του Ατέκο και φέρνει κερδισμένο, εύκολα, γρήγορα και οικονομικά. Ο Τέκο στη Θεσσαλονίκη, η Αγία Αναστασία 13, με τηλέφωνο στο 10-20-30. Παρακαλώ. Μάλιστα, κύριε. Έλα. Έλα, με ακούτε. Σε ακούμε, κύριε, ναι. Γεια σου, φίλε μου. Γεια σου. Κόκκινε, ναι. Για κάτι συγκεκριμένο να ρωτήσω, εάν ξέρετε, να το επιβεβαιώσω δηλαδή. Το 99 επί Πατατούδη, ναι. Ο Άγγελος, στον Άγγελο μάλλον, πήγανε τον Μπερμπάτοφ 19 ετών από την Τσεσεκά τότε και τον απέριψε. Ισχύει αυτό, το έχω μάθει. Όχι, πρώτη φορά το ακούω, φίλοι μου. Δεν μπορείτε να το διασταυρώσετε. Θα το ρωτήσω, αλλά πρώτη φορά το ακούω. Εγώ και εγώ επειδή τα άκουσα και επέμενε αυτός ότι το 99 επί Πατατούδη τον απέριψε. Άκου, καλέ μου άνθρωπε, να σου πω το εξής. Ναι. Στο διαδίκτυο γράφονται χιλιάδες πράγματα.
Λοιπόν, πολύ πιθανό κάπου να το διάβασε. Εντάξει, πριν από λίγο με κάποιον συνάδελφο. Κοίτα, αυτός που μου το μου επιτρέπεις. Είναι αυτή τη στιγμή, να σου πω, βεβαίως, είναι στέλεχος και στο συμβούλιο της ΠΑΕ. Ναι, θα σου πω το εξής. Ναι. Συνάδελφος, ο οποίος έκανε καλαμπούρι, έλεγε ότι έρχεται δανεικός ο Μπερμπάτοφ. Ναι. Και μετά το αποκαλύπτει. Και μας το ρώτησε συνάδελφος, ο οποίος είναι πολύ μπασμένος στα χώρα. Και το λέω, όχι, δεν υπάρχει το θέμα. Κάνει καλαμπούρι. Και το είδε ότι κάνει καλαμπούρι. Συμβαίνουν αυτά. Εντάξει. Δηλαδή, εγώ δεν θέλω να σου πω το όνομα, γιατί το ξέρετε σίγουρα. Δεν χρειάζεται. Ο τάδε μου το είπε, είναι, αλλά σας λέω, αν ήθελα να το επιβεβαιώσω, αν ξέρετε. Δεν το γνωρίζω, κάτι αυτό που δεν γνωρίζω, τι να σου πω, ρε φίλε. Θα έγινε, το ψάξουμε και. Έγινε, παιδιά, να είστε καλά, γεια σας. Και εσύ, παρακαλώ. Ναι. Ναι, ορίστε, κύριε μου, ναι. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε. Ο Σπάτουλας είμαι. Τι κάνετε? Γεια σου, κύριε Σπάτουλα. Ο Σπάταλας, Σπάταλος ή Σπάτουλας? Ο Σπάτουλας. Είσαι ο Σπάτουλας. Αυτός είναι ο Σπάτουλας. Ναι. Ευτυχώς που υπάρχουν και έρχονται κάτι Μπερμπάτοφ και καταλαβαίνουμε τελικά πόσο μεγάλη διαφορά υπάρχει σε ποιότητα φιλάθλων του Ηρακλή με του ΠΑΟΚ. Είναι δυνατόν ποτέ να ερχόταν ο Μπερμπάτοφ στον Ηρακλή, λέμε υποθετικά τώρα έτσι, και να πήγαν να τον αποδεχτούν φιλάθλοι? Ρε, δεν έχουν καταλάβει ακόμη, δεν υπάρχουν προσωπολατρίες, ότι η ομάδα είναι πάνω από φιλάθλους. Ντροπή. Ντροπή σε αυτούς τους φιλάθλους που θα πάνε, που βάζουν παίχτη πιο πάνω από την ομάδα τους. Μακάρι να ερχόταν σε μένα και εκεί θα φαινόταν η μαγιά του φιλάθλου του Ηρακλή που δεν θα πήγαινε. Ήρθε ο Σινιόρι, το αεροδρόμιο βούλιαξε. Ανοιχτό το στόμα. Ήρθε ο Σινιόρι και το αεροδρόμιο βούλιαξε. Περίμενε. Ήρθε ο Σινιόρι, λέω, κύριε. Ερώτηση. Κοιτάξτε, Κωνσταντίνε, αυτά γινόταν πριν 30 χρόνια. Ερώτηση. Δεν υπάρχει παραγγείλου ούτε καραγγείλου. Ερώτηση. Μόνο Ηρακλής υπάρχει. Κανένα άλλο. Ερώτηση. Φέρμα. Ερώτηση. Σου λέω, μακάρι να ερχόταν και θα μέναν όλοι. Συγγνώμη. Ερώτηση. Έχω αίσθηση πριν την ερώτηση του Γρηγόρη. Εμείς πηγαίναμε να δούμε τον Χατζηπαναγή και όχι τον Ηρακλή. Ο παίκτης είχε ξεπεράσει το σύλλογο. Ο παίκτης είχε ξεπεράσει το σύλλογο. Καλέ μου άνθρωπο. Δεν εξετάζω αν ο παίκτης είναι κακός. Ο παίκτης είναι παικταράς, δεν το συζητάω. Ερώτηση. Σου λέω ότι σαν φιλοσοφία δεν θα πήγαινε ποτέ κανένας φίλος από το οργανωμένο κίνημα του Ηρακλή. Ερώτηση. Δεν θα δεις ποτέ φίλο του Ηρακλή να για πάει να δεχτεί παίκτη στο αεροδρόμιο. Λοιπόν, για το αεροδρόμιο θα το δεχτώ. Στο γήπεδο δεν πρέπει να είναι ο κόσμος, γιατί είναι το σύγχρονο μάρκετ. Ο κόσμος πρέπει να πάει μόνο όταν είναι. Στην παρουσία στο αγάπη στο γήπεδο πρέπει να είναι. Για να ο κόσμος για μένα πρέπει να πάει στο τέλος της καριέρας του. Αδερφούλη μου, καλέ, σε όλο τον κόσμο, ειδικότερα στην Ισπανία και στην Αγγλία και στην Ιταλία, όταν παρουσιάζεται ένα νέο μεταγραφικό αστέρι, πάει στο γήπεδο και είναι η παρουσίαση που κάνει τσιλικάκια, υπογράφει αυτόγραφα, πουλάνε φανέλες. Τι να λέει αυτό δηλαδή? Επειδή αυτή δηλαδή είναι σωστή, πρέπει και εμείς και καλά να γίνει, έτσι. Δηλαδή, αυτό δεν είναι ρεφλέ, δεν μειώνει. Δεν υπάρχει αυτό, λέω. Καλά, εγώ λέω ότι. Εγώ ξέρει τι θέλω, δεν το εύχομαι, αλλά σου λέω, θα γελάσω πολύ. Έρχεται στον ΠΑΟΚ, παίζει και του χρόνου, λέμε υποθετικά, πάει στον Ολυμπιακό. Να δω όλοι αυτοί που πήραν τις φανέλες που θα λένε πίσω Μπερμπάτοφ, να δω που θα τους βάλουν. Γι' αυτό και το λέω σε όλους τους φιλάθλους του Ηρακλή, ποτέ μα ποτέ δεν θα πάρουν φανέλα με παίκτη όνομα από πίσω. Μόνο τον ημίδες στο σύνδος και τίποτα άλλο. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά, κύριε. Όπου ωραία, όλοι κακές πεθερές, ρε. Φέρνει ο γιος της Σίτι Κρόφορντ για νύφη και προσπαθούν να την κάνουν κουτσί στραβή για ανάποδε, ρε. Έτσι είναι, ρε, Γαρτόπουλε. Έτσι είναι, ρε φίλε, τι άκαμε, δεν πάει αλλάξουμε να πούμε το DNA μας. Κακό πράγμα αυτό δηλαδή. Στη ζωή. Λογικό πράγμα. Τέλος πάντων, καλά, αυτές κάνουν το άμυρά τους, με ποιο άλλο θα τραπώ για να πάνε υποδεχτώ ένα τέτοιο παίκτη. Ενώ αυτά γίνονται στην Ισπανία, γίνονται στην Αγγλία, γίνονται παντού τώρα. Τέλος πάντων, η ουσία είναι ότι το θαρρυντικό είναι ότι πέρσι που είχε μια γεμάτη χρονιά, σε υποστηρίζω αυτό που λέει και στέλνει, έφανε 15 γκολ. Πιστεύω ότι... Ποιος έβαλε 15 γκολ? 13 έβαλε. Εσύ άστο, μην μιλάς για μπάλα. Άστο, καλύτερα. 8 γκολ έβαλε στο πρωτάθλημα. Και 5. Πώς έβαλε, έβαλε και 2 στο Champions League. Και 5 έβαλε σε κύπελο και Champions League. Α, δεν είναι 15, είναι 13. Εντάξει, άντε, το είπε στο κομμάτι σου τώρα. Τι έγινε? Που διακριθείς, μπράβο, υποβίβασε τη μεταγραφή. Αυτό κατάλαβες. Τι που, σ' άκουγα χθες και με πέσαν τα αυτιά με αυτά που άκουγα, ρε. Εσύ χρειάζεσαι πτυχίο, ρε φίλε, αν δεν καταλαβαίνεις κάποια πράγματα. Ας χρειάζομαι πτυχίο και να καταλάβω ότι δεν έχεις χαπάρει από μπάλα. Αυτό χρειάζομαι. Τώρα είναι που χρειάζεσαι το και διδακτορικό. Καλά, εντάξει, ξέρεις εσύ. Άντε, πήγαινε εκεί, Ηρακλής Χατζηπαναγής, 5-6 να χάνεις και να λες όλοι τα πάντα. Αν σου δείξω φωτογραφίες, ούτε ξέρεις πώς είναι ο Χατζηπαναγής. Ναι, αρρώστησε, δεν πειράζει. Χατζηπαναγκής ήταν πέφτει. Ούτε πως είναι, καλώς. Δεν ξέρεις. Οπότε εντάξει, δεν ξέρω. Καλά, δεν ξέρω. Ξέρεις εσύ τώρα. Α, εντάξει. Καλά.
Είναι όλοι κουτσοί και αυτοί που είναι στον Ηρακλή μόνο είναι καλοί. Άντε, να είσαι καλά. Οκ, να είσαι καλά. Στον επόμενο. Έλα, επόμενο. Γεια σας, κύριε. Γεια σας, κύριε. Είστε καλά. Καλά είμαστε, κύριε. Δεν μιλάω, Παρταγάρη. Τον άλλο δεν μιλάω. Δεν καταλαβαίνω. Ο Φιτζής είναι. Γιατί πετάγεσαι την καλύτερα. Θέλω να με πάρει τηλέφωνο, θα σε πάρω εγώ μετά. Ναι. Ένα καλό φίλο ρωτούσε για το γιο σου. Έχουμε κάτι. Με κάτι. Ναι, η απόφαση θα βγει το βράδυ. Κάνει το μάνατζερ ο κόκκινο. Το γιο σα το βολέψε ο ημάς. Όχι, ρε. Και... Έκανε μια εγχείρηση ο γιο, δεν έκανε. Ναι. Δεν έκανε ο γιο μια εγχείρηση. Παλιότερα, ναι, ρε. Παλιότερα, εντάξει, ναι. Γι' αυτό θα μιλήσουμε μετά. Το ρυθμίσει ο κόκκινο είναι χειρουργό. Ναι. Λοιπόν, εσύ καραφλέ, μισό λεπτό. Τι θέλεις. Δεν είναι το ίδιο άσχημα τα πράγματα όπως ήταν για τον Άρη, δεν έχουμε κάποιο νέο. Ναι, κάτι λέγανε γι' αυτό. Και το παλεύουμε. Σταμάτα ρε. Και αυτό που λέει. Ρε, σταμάτα ρε. Σταμάτα ρε, θα συμποτίσω κόνιο εσένα. Κόνιο. Γελάει. Τον κάναν τραπέζι. Ήταν, μας καλέσανε να φάμε. Πήγε μόνος του. Άκου να δεις τι κακιά πεθερά θα γίνει. Ναι. Πήγε μόνος του. Δεν πήγαρε. Και ναι. Δεν πήρε μαζί του τώρα ακόμα να πήρε στις ντερβίσια. Επειδή ξέρεις οι γιατροί στο ποτό ναι. Είναι εντάξει, ξέρουν. Και ναι. Δεν πήρε τώρα ακόμα τουλάχιστον έτσι για απεριτήφ. Άκου τώρα. Το Χαϊβάνιδες. Αφού είναι παρτάκιας ο καράβλα. Μονοφαγάς. Μονοφαγάς. Εγώ ναι. Αφού καθόταν εκεί με το ποτήρι με το χυμό και τους άντρες και δεν μου είπε θες και εσύ. Ξέρεις τι έκανε χτες. Ξέρεις τι έκανε. Έρχεται τρώει ένα τοστ και είχα μαζί ναι. Μου ένα πώς το λέγα μια πίτα να φάω. Κερασμένη ήταν. Λοιπόν η πίτα εξαφανίστηκε μέσα σε δύο λεπτά έφαγε και τη δικιά μου. Κατάλαβες τώρα που τελείωσε τη δίαιτα. Όχι, είναι καλύτερα να τον τίνουμε αυτό παρά το ταΐζομαι, μου φαίνεται. Ήταν να μείνει τώρα που σταμάτησε κορτιζόνες και αυτά και είναι σε φόρμα. Τρώει τα πάντα, θα φάει και εμένα καμιά φορά. Και έχει χάσει και εκεί. Ήθελα. Φαντάζομαι είχε χάσει. Όχι, εγώ αυτό που ήθελα να ρωτήσω. Εγώ Αριανός ξέρεις δεν είμαι, έτσι, πέρα από αυτό. Ναι. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση, ρε παιδιά, είναι δυνατόν αυτοί οι δύο άνθρωποι, δικηγόροι εκεί κάτω, να είναι χωρίς. Καμία υποστήριξη από τον Δέλτα Σίγμα να παίρνουν κάποιες συντολές. Άρης είσαι ρε. Άστο. Νεκτάρι, άστο να πάει στο διάολο. Είναι πονάει η ιστορία. Θέλουν να κάνουν την Dortmund. Ένας άνθρωπος πλήρωνε στον Άρη. Το νερό δεν έχουν πληρώσει. Άκου, ένας άνθρωπος βρέθηκε πλήρωνε στον Άρη και ρωτάνε για μένα οι βλαμμένοι Αριανοί, και εμείς βλαμμένοι είμαστε, λένε και πόσα έδωσε ρε σε ένα χρόνο. Δηλαδή δεν βλέπουν ότι ήταν κύριος για ένα χρόνο. Βλένε πόσα έδωσε, αλλά τρελαίνεσαι. Κόκκινε, άλλη μια ερώτηση για να κλείσω να πάρουν κι άλλη σειρά. Εσύ, και θα την κάνω στο Ραυτόπουλο που είναι Αριανός, ποιον θέλεις, Αρβανιτίδη, Καρυπίδη, Άρας. Όποιον ανεβάσει τον Άρη, το λέω εγώ. Κι ας μην το λέει. Όποιον ανεβάσει τον Άρη, να είσαι καλά. Λοιπόν, εγώ, αν ήμουν Αριανός, θα ήθελα τον Κάλας με τον Καλαϊτζίδη μαζί. Λοιπόν. Παρέα. Γιατί οι άλλοι δυο είναι να πούμε για να τον κάνουν τον Άρη. Τσατσάκι του Ολυμπιακού. Αν θέλει ο Άρης να γίνει τσάτσος για να ανέβει κατηγορία, να πάρει να διαλύσει καλύτερα. Ο Ραπτόπουλος είναι υπερήφανος. Έχει ήθος και κατεβαίνει ανεξάρτητος. Τα λέω καλά. Μαζί θα προχωρήσουμε. Λοιπόν, αν θέλετε αυτοκίνητο με φυσικό αέριο, η μεγαλύτερη εταιρεία αυτοκινήτων στη Βόρεια Ελλάδα, η εταιρεία Σκιάδης Μπαλοδήμος, είναι μαζί μας και τώρα στο Ευρωμπάσκετ. Με Skoda Octavia, το best seller με φυσικό αέριο. Best seller. Το οποίο φουλάρει με 14 ευρώ, παρακαλώ. Για 350 χιλιόμετρα, με 2,4 ευρώ κατανάλωση 100 χιλιόμετρα. Με δίκτυ φυσικού αέριου, αφού είναι αεργοστασιακό, από τη μάνα του, δεν είναι δηλαδή πρόσθετο. Και θα το βρείτε στην εταιρεία Σκιάδη Μπαλοδήμου, στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκη Αθηνών. 4 χιλιάρικα κάτω από την αρχική τιμή, από την τιμή καταλόγου, εφόσον η εθνική κερδίσει αύριο τα σκόπια για την Κυριακή την Κροατία, με ένα τηλεφώνημα στο 2310-596-596 ή 2310-596-690. Στο τελευταίο για την πρώτη ώρα, για το πρώτο ημίωρο των ακροατών. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Από Καβάλα παίρνω. Μέσα. Ναι. Ναι. Ραπ. Ναι. Ο Ιβάν πολύ ξύπνιος άνθρωπος, είδες, Πότε ξύπνιος ο Ιβάν? Πολύ ξύπνιος. Πολύ ξύπνιος. Πόσο κόσμο μαζεύει τούμπα μέσα? 30.000. 30. Τώρα, η Βουλγαρία πόσα χιλιόμετρα είναι με τη Θεσσαλονίκη?
150. Πόσα χιλιόμετρα δεν ξέρω, αλλά ξέρω ότι είναι 200. Μια μισή ώρα. Μια μισή ώρα. Πόσα εισιτήρια θα έχει κάθε κυρία εκεί από πάνω? Τώρα πρέπει να έχει πάνω από, κανονικά πρέπει να κάνουν πάνω από 10.000 διαρκείας και πρέπει να έχει πάνω από 20.000 σε κάθε παιχνίδι. Και φανέλες θα τις πουλήσει. Από τη Βουλγαρία πόσοι θα κατέβουν να τον βλέπουν? Έλα ρε φίλε τώρα, δηλαδή εντάξει. Τι έλα, γιατί? Δηλαδή οι Βούλγαροι οικονομικά δεν είναι καλά, φίλε. Εντάξει, οικονομικά δεν είναι καλά, αλλά όλοι οι διακοπές είναι εδώ στην Ελλάδα. Ρε φίλε, εδώ υπάρχει. Ότι έρχεται ο Μπερμπάτοφ και πήγαν 20 αμάξια και τα μισά ήταν. Να μιλάμε σοβαρά. Και 20 άτομα ήταν. Κάτσε λίγο να μιλήσω, ρε. Τι πρόσφυγες. Και οι πρόσφυγες έρχονται 1.500 ευρώ για να του περάσουν στην Ελλάδα. 20 παοξίδες. Ότι έχουν λεφτά. 20 παοξίδες από τις Σέρες πήγαν. Φαντάσου. Εγώ πιστεύω ότι. Φτώχεια, ρε, φτώχεια. Εγώ πιστεύω ότι στην Βουλγαρία θα κατέβουν πιο πολύ. Τι πολύ να κατέβουν, ρε. Φτώχεια, ρε. Έλα πάντα. Φτώχεια. Έλα πάντα, παιδιά. Βάει, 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 βάει. Βάει. Αν θέλετε να αποσύρετε το αυτοκίνητο τόσο εύκολα και γρήγορα και κερδίσετε μέχρι και 500 ευρώ ζεστάκι μετρητά, Αφή Κωνσταντινίδη, τηλεφωνείτε τώρα στο 18133. Υπάρχει και ένα τεράστιο παζάρι ανταλλακτικών από του Αφού Κωνσταντινίδη από Δευτέρα μέχρι και Σάββατο, πάλι στο 18133 για να μάθετε περισσότερα. Απαραίτητες διαφημίσεις και επανερχόμαστε αμέσως μετά. Η Vodafone πάει την τεχνολογία ακόμη πιο μπροστά, γιατί από 4 Σεπτεμβρίου έρχεται στη Vodafone το ολοκένουργιο και καινοτόμο Samsung Galaxy SX Edge με οκταπύρνο επεξεργαστή και σούπερ ταχύτητα 4G και είναι ένεντο σίγουρο. Θα παρασυρθείτε από την ταχύτητα, η διπλή κυρή του οθόνη χαρίζει ακόμη περισσότερο design και ευκολία στην επικοινωνία, ενώ η ασύρματη φόρτισή του γίνεται μόνο σε 120 λεπτά και κάνει τη φόρτιση παιχνίδι. Θα το βρείτε σε μαύρο και χρυσό και αν θέλετε να είστε οι πρώτοι που θα το αποκτήσετε, μπορείτε να το προπαραγγείλετε από τις 24 Αυγούστου που έχει ξεκινήσει τη Vodafone, γιατί όταν θες smartphone πας στη Vodafone. Τα 390 δικά σας, 955 κενό τα μηνύματα στο 54340. Διαβάζω μηνύματα και να πάμε στις γραμμές. Να διαβάσω μηνύματα. Τι να διαβάσει μηνύματα? Καλά, αυτή δεν ήταν για το ταλαμπόνο στο αεροδρόμιο? Δηλαδή θα κάτσει μια χρονιά στον πάο και μετά θα πάει στο γάβρο και θα πρέπει να πάρουμε τη φανά του Μπερμπάτοφ? Τι λένε οι σατανόγριες? Ζήλια! Επειδή κοροϊδεύετε, κάποιοι ενημερωτικά σας λέω ότι άνοιξαν και άλλες θύρες στην Τούμπα και αυτή την ώρα έχει πάνω από 2.500 και όσο πάει αυξάνονται. Μακάρι, εγώ είπα πρέπει να έχει 10.000 και πάνω. Με ενδιαφέρει η κόκκινη με τι χρήμα τον έφερε ο Κοσκοτάς στην ομάδα μου. Τον έφερε ή όχι. Είχα 100.000 ή όχι. Εκείνα στέκεσαι και στις παπαριές, λέει. Εκτός και αν πιστεύεις ότι τα χρήματα του Σαββίδη, αυτά τα οποία δαπανήθηκαν για τον Μπερμπάτοφ, καλή ώρα, είναι προϊόν παρθενογένεσης. Τι να σε πω, ρε φίλε. Εντάξει. Καλησπέρα. Σε κάθε ταινία του Κωνσταντάρας απαιτούσε ένα μικρό ρόλο στην αδελφή του. Σε εσάς ποιος, ο Λάμπρος, ποια η Μίτση? Δεν το κατάλαβα αυτό. Πού θα το καταλάβεις? Δεν τις έχω δει τις ταινίες. Τι ταινίες θα καταλάβεις? Εσύ είσαι, ρε φίλε. Άντε πάνε στο ξένες ταινίες. Ξένες ταινίες βλέπεις. Αν ισχύουν αυτά, ότι που ακούω ότι μεσολάβει το Ολυμπιακό στην ΕΦΑ για να δηλώσει ο Πάοκ τον Μπερμπάτοφ, πώς νομίζω ότι θα ξεπληρωθεί αυτή η εξυπηρέτηση? Ναι. Λέω 149. Ναι. Αυτό αλήθεια είναι. Το είπαμε και χθες, το βράδυ. Εγώ δεν το είπα. Να πει ένα ευχαριστώ ο Πάοκ στον Ολυμπιακό για τον Θεοδωρίδη. Μάλιστα. Τι έγινε εκεί, σε πόσα λεπτά ήταν εκπρόθεσμος και αν δεν ήταν, να μας πούνε πραγματικά, μην τα κρύβουμε. Τα λέμε όλα, όχι μόνο βέβαια φωτογραφία, την Bentley του Μπερμπάντοφ. Bentley λέγεται. Bentley, πώς τη λένε? Bentley. Ναι. Κοίταξε, πείτε του να μην την περάσει από τη Χαριλάου αυτή την Bentley. Γιατί εκεί κλέβουν, να έχει υπόψη. Παπούτσια κλέβουνε, μηχανήματα κλέβουνε, αθλητικό υλικό κλέβουνε. Ε, τύπος. Δεν σε ακούω, τι λέει. Παρακαλώ. Ναι, χαίρετε, ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Αριανός από Αθήνα, τι κάνουμε? Και αλλού ανατινάζουμε την κάλυψη του ΣΥΡΙΖΑ. Και σε άλλη γειτονιά. Τι αλήτης. Ναι, κύριε Αριανέ από την Αθήνα, χαίρετε, κύριε μου. Μάλιστα, μάλιστα. Έχετε καμιά πληροφόρηση για το τι γίνεται? Αν είχα νέο, είναι καλύτερο το κλίμα από την άλλη φορά. Ναι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει. Σειρώνει το κλίμα, ναι. Αυτό εγώ να ρωτήσω το άλλο. Ναι. Η Κέρκυρα κατέβηκε με την Κερέκου. Εμείς με ποιο κατέβηκαν? Με τη Λίδα Ευαγγελίστα. ξέρεις ποιος προεδρεύει? Ή μάλλον ποια προεδρεύει? Μπορεί να αλλάξει κουβέντα. Ποια προεδρεύει? Αν θες να δεις καλό στην ομάδα σου, μπορεί να αλλάξει κουβέντα. Όχι, όχι. Θέλω να μας πει. Τι ποια προεδρεύει?
Όχι, καλά, αυτό το λέω. Μπορεί να μα πει ποια προεδρεύει. Θε να έχουμε κανένα καλό νέο, γιατί εμεί θέλουμε να. Δεν έχουμε οικογένεια να θρέψουμε. Μα νοιάζει η είδηση, λέγε. Όχι, όχι. Στη βραδινή εκπομπή αφού θα έχει βγει η απόφαση. Θα σου πω και ονόματα και όλα. Άμπραμα. Αφού είναι να κάνουμε κακό στην ομάδα, δεν μπορούμε. Ρε φίλε, εδώ έχεις νομοτήσει η γη και ουρανός τώρα, άστο. Επειδή εγώ έτσι δεν ξέρω τι παίζει και αυτά, άκουσα για ένα όνομα του κυρίου Καρυπίδη, δεν ενδιαφέρεται. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος με τι επαγγέλλεται, γνωρίζετε. Είναι φίλος του κυρίου Μαρινάκη. Εισαγωγέ, εξαγωγέ. Είναι φίλος του κυρίου. Ήταν φίλος του κυρίου Μαρινάκη. Εισαγωγέ, εξαγωγέ, ρε. Ναι, ναι, καλά. Ναι, και ο κύριος Κακάλης ήταν φίλος του κυρίου Μαρινάκη, αλλά η γυναίκα του απολύθηκε. Ναι, λέω, πρόσεξε, ήταν φίλος, αλλά τώρα μαλώσανε. Ναι, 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 ναι. Δηλαδή πάλι σενάριο Καλάς, τα ίδια. Εγώ λέω ότι μόνο ο Μπακάλης έχει καλές σχέσεις εκεί κάτω. Μόνο ο Μπακάλης έχει, γι' αυτό στηρίζουμε απόλυτα την. Ο Μπακάλης είχε και κοινό συμφέρον με τον. Αλλά τι γίνεται από τη στιγμή στο ξενοδοχείο δεν θες μεγάλες. Σταμάτα ρε με το ξενοδοχείο, όλα να τα πείτε ρε, δεν κρατιέστε. Ο Λαναρίς, δεν τον εκλέξανε, τώρα βγάζει γούστα. Και εγώ στη θέση το ίδιο θα έκανα. Καλά ρε, γιατί δεν πήγαν στο Πόρτο Παλάς και πήγαν στο Ηλέκτρα Παλάς χθες. Τώρα τι ερωτήσεις είναι αυτές που μου κάνεις. Ξέρω τι ρωτάω, συνέξεις. Ο ένας ο γορίλας του Καλαϊτζίδη, φίλε, δεν υπάρχει. Εσύ, μη μιλάς. Ναι. Ο ένας ο γορίλας. Είναι ένα άλλο παράγοντα εδώ στην Αθήνα. Είναι πιο γιγαντόσυμος και από μένα. Α, ναι. Έχω ένα λεπτάκι. Ναι, έχεις, ναι. Ωραία, εν συντομία, γιατί λέτε για παράγοντες πρόεδρους και τέτοια. Ο ένας που φαίνεται να είναι πρόεδρος σε κυτρινόμαυρη ομάδα της Αθήνας. Ναι. Του επέβαλε το ζώο 14 εκατομμύρια ευρώ πρόσημο. Ετοιμάζει νόμιμα φρουτάκια τα οποία δεν έχει πάρει άδεια ακόμη στα πρακτορία του. Κάνεις λάθος, συνέχισε. Όχι, έχουν φτιαχτεί, περιμένω να πάρει την αδειοδότηση. Παλικάρι μου, τα Capital Control ήταν να ανοίξουν 1 Ιουλίου, είναι του ΟΠΑΠ αυτά. Πάμε παρακάτω. Ναι, ναι. Έχουμε τον άλλον που της πρασινοάσπρης, που μια εφημερίδα του που λέγεται Καθημερινή, αν δεν κάνω λάθος, χρωστάει κάτι 36-37 εκατομμύρια. Τι κουτσομπόλα είναι. Ναι, ναι. Έχουμε και απ' την άλλη μια έτσι ερυθρόλευκη ομάδα της Αθήνας. Η οποία παίζει Champions League, θα δούνε Bayern, θα δούνε Arsenal και έχει 100 ευρώ το διαρκεία στο πέταλο. Και αναρωτιέμαι τώρα εγώ, από τους τρεις αυτούς, ποιος είναι πιο νοικοκύρης πρόεδρος? Ο Σαββίδης. Από τους τρεις που σου είπα, ο Σαββίδης. Ο τέταρτος. Κάτι έχει φύγει για μεσημέρι. Έτσι, πάντα. Τι λέτε ρε παιδιά, ρε, Βαγγέλας ρε. Λοιπόν, ο πιο μάγκας είναι. Ο πιο μάγκας, να είσαι καλά. Ciao. Για κταίο μόνο, τέκο κάλεσε 10-20-30, κλείσε ραντεβού για σίγουρο έλεγχο και πάρε δώρα αξίας άνω των 20 ευρώ. Περνάς τέο στην Οτέκο και βγαίνεις κερδισμένος, εύκολα, γρήγορα και οικονομικά. Στην Αγίας Αναστασίας 13 στην Πηλαία, δίπλα στο Μεδέραν Κόσμος και το Magic Park. Παρακαλώ. Ορίστε. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καταρχήν να απαντήσω στον Ολυμπιακάκια ότι δεν ήταν 100.000 κόσμο, ήταν 50.000 κόσμο. Τώρα που τα βρήκε τα λεφτά ο Σαββίδης, από τη θάλασσα ρε Κωστάκη μου, από τη θάλασσα. Το φουνάρι. Κατακλυσμός. Διακοπές δεν απάντρε. Όχι, πήγε στον Προμαχώρα, ένας από τους 20. Ένας από τους 20. Πώς αισθάνεσαι που άκουσες ότι ήταν 20 άτομα στον Προμαχώρα, εκ των οποίων 15 ήταν υπάλληλοι το γραφείο. Και τρεις χρυσαυγίτες από τα Σέρας. Λέγε. Ναι. Τώρα τέλος πάντων, Κωστάκη μου, να σου πω κάτι. Επειδή λες ότι ο ΠΑΟΚ έγινε αδέρια B. Η δέρια μάλλον έγινε ΠΑΟΚ B. Μπορείς να μου το εξηγήσεις? Δεν μπορώ να σου πω στον αέρα το ποσόν με το οποίο ο ΠΑΟΚ έγινε αφεντικό της δέριας. Δεν μπορώ να σου πω το ποσόν. Ούτε την τράπεζα μπορώ να σου πω. Αυτό που μπορώ να σου πω είναι ότι δηλαδή, βάλω να τα ψωμιά στο διπλό της Βέρειας και τα κουλούρια βρίζα, να το νομίζεις. Εννοείς, ναι. Μισό λεπτό ρε, Ταγάρη, εννοείς λόγου Βρίζα και λόγου Γεωργιάδη? Όχι, δεν σου λέω λόγου Βρίζα, λόγου Γεωργιάδη, σου λόγου Καρυπίδη. Την πήρε την ομάδα, γιατί, η Βέρεια είναι του Σαββίδη. Μου, γιατί Κωστάκη μου, κάθε ρε περίμενε ρε Ταγάρη, το κατάλαβες, γιατί Κωστάκη μου και οι δυο αυτοί γάβροι ήτανε, Κωστάκη μου. Ήτανε γάβροι, ναι. Ναι, έτσι. Βέβαια. Αν ο Άρης γίνει. Ναι. Βέρεια μπε. Ο Άρης θα γίνει Βέρεια σε ρε. Αμπεσέ. Αμπεσέ. Βέρεια σε είναι ο Άρης. Η ομάδα σου τι θα γίνει δηλαδή?
Ποια ομάδα μου, ρε φίλε, δεν υπάρχει τέτοια. Σε κάτι τελευταίο. Σε λίγο θα έχω ενημέρωση και θα σου πω για την ομάδα. Λέγε. Εάν είναι το τελευταίο, θα μου το βάλει εσύ, κόκκινε. Θέλω να βάλει ένα γερό χρώτο. Ναι. Κατάλαβες, Κωστάκη, τι εννοώ. Χρώτο. Γιατί... Χρώτο, ναι, ναι. Να κουνηθεί το καφτατζόγλιο. Δεν λέγεται καφτατζόγλιο. Καφκάτ λέγεται. Καφτατζόγριο λέγεται. Ναι. Εντάξει. Κατάλαβες και, τι λέω, και Κωστάκη. Και θα φύγεις μετάλληρο. Περίμενε. Ναι, εντάξει. Και θα φύγεις μετάλληρο από εκεί μέσα. 16 χρόνια τρεις νίκες έχετε. Τι έχω. 16 χρόνια πότε κέρδισες. Όχι, άλλο λέει. Τρεις νίκες έχεις. Πότε κέρδισες. Άλλο λέει. Πόσες νίκες έχεις εσύ. Εσύ πότε κέρδισες. Δεν κέρδισα. Η προϊστορία λέει 2 νίκες παραπάνω ο Ηρακλής στο Καφτατζόγλιο και 34 νίκες ο ΠΑΟΚ στην Τούμπα. Καλά, καλά. Και κάτι άλλο. Δεν την έχω προστά. Μισό λεπτό. Ναι, ναι. Επειδή πόσους μήνες κυβέρνησε ο ΣΥΡΙΖΑ. 8. Ναι. 8. Ναι. 8 μήνες, ρε παιδιά. Ένας της Χρυσής Αυγής βγήκε να πει τίποτε για τους αλλοδαπούς που μπήκαν μέσα στην Ελλάδα. Βγήκαν, είπαν. Όχι. Ποιος το είπε. Έλεγε κάτι. Κανένας δεν βγήκε. Κάτι λέγανε σήμερα. Τίποτα. Κανένας δεν βγήκε. Και θα πάω εγώ, ρε παιδιά. Βγήκε και ο Κασιδιάρης από τη φυλακή. Να πάω εγώ να ψηφίσω αυτούς εδώ πέρα όλους. Η Χρυσή Αυγή σε πειράζει. Αυτοί που κυβερνήσαν δεν μιλάω για τη Χρυσή Αυγή, ρε κόκκινε. Κατάλαβε τι σου λέω. Κωστάκι, βάλε τον κρότο του φίλου σου του Σημαίνου του Χαρτάκια. Του Χαρτάκια. Πάρε δρόμο, ναι, ναι, πάρε ναι. Δρόμο από τη ζωή μας. Άιντε. Το Μάνο λέει. Κάνε καμιά βουτιά για μας. Το Μάνο λέει. Το Μάνο τον λέει στημένο. Χαρτάκια και στημένο. Επόμενος γιατί, κύριος, ναι. Τον έχεις στην μπούκα. Έλα φίλε, ναι. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε. Γεια σου Ρατόπουλε, γεια σου Κουκ. Γεια σου φίλε μου. Λοιπόν, πρέπει με αφορμή κάποιες ανακρίβειες που υπόθεσαν πριν από κάνει το διάλειμμα από κάποιον κύριο. Ο οποίος προφανώς δεν γούσταρε και δεν γουστάρει τον Άγγελο Αναστασιάδη. Είπε ότι το 1999 στην μεταγραφή ζων το καλοκαίρι, σε ηλικία 19 ετών, ο Περμπάντοφ προτάθηκε να έρθει στον ΠΑΟΚ και ότι ο Αναστασιάδης τον απέρριψε. Έτσι δεν είναι. Έτσι. Το θυμόσαστε. Ναι, δεν το ξέρω. Το θυμόσαστε αυτό που το είπε. Ναι, το είπε, ναι. Μπράβο. Λοιπόν, είναι ψευδές διότι το 99 το καλοκαίρι, στη μεταγραφική σεζόν, ο Μπερμπάντοφ μπορεί να ήταν 19 ετών, αλλά προπονητής στον ΠΑΟΚ ήταν ο Αριχά. Ήταν στον Ηρακλή το 99 ο Άγγελος. Προσέξτε με κύριε, μιλάω για μεταγραφική σεζόν καλοκαιρινή, έτσι είπε ο κύριος και πάνω σε αυτά τα λεγόμενά του πήρα τηλέφωνο. Όχι, είπε απλά ότι... τώρα το δουλεύω, συγχωρέστε με λίγο, επειδή και άλλη φορά και ήρθαμε και σύγκρουση και είχατε δίκιο και μ' αρέσει αυτό. Ναι. Το 99 είχε έρθει στον Ηρακλή ο Άγγελος Αναστασιάδης. Εγώ δεν σας λέω πότε ήρθε στον Ηρακλή ο Αναστασιάδης. Το θέμα της συζήτησής όχι, μας... δεν ήταν αυτή... στον ΠΑΟΚ, αυτό εννοώ. Δεν με καταλάβατε. Αυτή τη στιγμή το θέμα της συζήτησής μας δεν είναι ο Αναστασιάδης πότε πήγε στον Ηρακλή. Όχι. Είναι αυτά τα οποία είπε ο συγκεκριμένος κύριος ότι ο Μπερμπάντοφ το καλοκαίρι του 99 σε ηλικία 19 ετών προτάθηκε στον ΠΑΟΚ, επιλέξει και ο Άγγελος Αναστασιάδης τον απέρριψε. Σωστά. Είναι έτσι δεν είναι. Σωστά, σωστά. Μπράβο. Λοιπόν, το 99 λοιπόν το καλοκαίρι, πληροφορώ τον κύριο και όσους ακούν αυτή τη στιγμή και εσάς, προπονητής στον ΠΑΟΚ ήταν ο Άρη Χάν. Το καλοκαίρι του 2000, συνεχίζω το καλοκαίρι, προπονητής στον ΠΑΟΚ ήταν ο Ντούσαν Μπάγεβιτς. Ο Μπερμπάντοφ ήταν 20 ετών. Το 2001 πάλι ο Ντούσαν Μπάγεβιτς. Το 1998, πάω ένα χρόνο πίσω από την ημερομηνία που είπε ο κύριος, σε ηλικία 18 χρονών τότε ο Μπερμπάντοφ, το καλοκαίρι εκείνο το 98, όταν το πάντα 18 ετών, προπονητής στον ΠΑΟΚ ήταν ο διωγμένος κακήν κακός, μετά τον τόρτι που εισέπραξε ο ΠΑΟΚ του Μπατονάρη, ο Ουκρανός ο τέτοιος, ο πες τον, το ξέρω, ο Μπλαχήμ. Το καλοκαίρι του 98 ήταν προβλή στον ΠΑΟΚ ο Μπλαχήμ. Δηλαδή δεν υπήρξε σεζόν βάσει ημερομηνιών, έτσι και βάσει ηλικιών, που ο Μπερμπάντοφ να προτάθηκε στον ΠΑΟΚ και να απορρίφθηκε από τον Άγγελο Αναστασιάδη. Το λύσαμε. Αν πάμε ακόμη πιο πίσω το 97, το λύσαμε. Ο Μπερμπάντοφ ήταν μπιμπερό 16-17 χρόνια. Το λύσαμε, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Είναι έτσι δεν είναι. Σωστά μιλάτε, παρακαλώ. Στον επόμενο. Ναι. Ναι. Πολέμιος. Ναι. Like edges. Yeah. Βρέθηκε το αυτοκίνητο, ναι. Όχι. Εμένα, ρε φίλε, γιατί δεν είπε κανένας τίποτα και εγώ κάθομαι στο αεροδρόμιο και περιμένω μια κατηγορία.
Και τι μου είπαν εμένα. Μη το λεωφορείο έρχεται. Με τι έρχεται αυτός. Με Bentley, ρε. Τι είναι αυτό. Αυτό. Καλό είναι, καλό. Λίγο καλύτερα από το Simca Chrysler. Και τι δεν είπαν εμένα. Κάθομαι μέσα στον ήλιο εδώ Μονακός. Μονακό. Γι' αυτή είναι η προηγούμενη Έλα, πάνε στην Τούμπα να γεμίσει εκεί το πέταλο. Τι ώρα γεμίζει η Τούμπα. Καλά, ρε, εγώ είμαι 4 ώρα παρουσιάζεται, ρε, τα μιλιούνια είναι εκεί. Και εσύ είσαι στο σπίτι, ρε. Τι λέει, κάτσε και έχει μείνει στο χωριό στην Ημαθία. Πού να μου κάθει, βρε. Άσε, φίλε, πάθαμε μεγάλη ζημιά εδώ στη Βέρεια. Πέθανε ένα παιδάκι. Το άστο, μην το λε, άστο, το είπαμε στην αρχή. Άστο, πατέρα του συμμαθητέ. Να του φίξει το χέρι. Γιατί έχει καρδιά λονταριού αυτός ο άνθρωπος, ναι. Δόρισε τα όργανα του, ρε φίλε, δεν υπάρχει, δηλαδή μεγαλείο. Μάλιστα. Δόρισε τα όργανα του παιδιού για τους ανθρώπους οι οποίοι χρειάζονται πραγματικά ζωτικά όργανα. Θέλει, τι να πω, είναι μεγάλη ψυχή ο πατέρας του. Ναι, ο πατέρας του είναι ένα παιδί με επίπεδο, εγώ τον ξέρω, είμαστε σημαντικές. Ό,τι και να λέμε είναι οι άνθρωποι να έχουν υγεία. Τι υγεία δύναμη. Να έχουν, ρε, τι υγεία να έχουν. Και τι τώρα δεν μου λες. Μετά από αυτό που έπαθε. Με τον Μπερμπάτο εμείς πού πρέπει να πάμε, ποια θέση να πάρουμε. Εσείς, από το ένα και πάνω. Εσείς αν δεν βγείτε δεύτερη πρέπει να κάνετε μανούρα. Ο Εσείς στον Παναθηναϊκό που ήρθε ακόμα δεν τον είδαμε στο χορτάρ. Δυο αποκλεισμούς έφαγε ο Παναθηναϊκός. Ναι. Κάτσε να δούμε τώρα και τον... Κάτσε να δούμε και τώρα και τον... Γιατί δεν έχει κάνει προετοιμασία έμαθα όπως το λένε. Ο Μπερμπάτοφ. Μην δούμε κανένα κράτος με τραυματισμένο δάχτυλο τώρα στη Βέρεια. Καλά στη Βέρεια. Στο φιλικό εντάξει θα περάσει ο ΠΑΟΚ λέω εγώ, αλλά μετά από εκεί αρχίζει ένα πρόγραμμα δύσκολο. Ηρακλή, Ολυμπιακό, ΑΕΚ, ιστορίες κτλ. Ηρακλή ξέχανα το Άσος. Άσος. Καλά τώρα σε όλα τα μάτια δεν πιστεύω να τον βάζει. Αυτό δεν τον προστατεύει και ρωτάει. Δεν πάει να παίξουμε τα άσπρα χώματα και να τον βάλει και τον Μπερμπάτοφ. Είναι να πληρώσει δύο χρόνια. Για να άσπρα χώματα. Έκανα κύπελο, ξέρω εγώ, έκανα. Κάπου εκεί μην κληρωθούμε με τίποτα ομάδες και τον βάλει και να σε κατέψουν πουθενά. Τον προστατεύουμε λίγο τον άνθρωπο. Πάνω απ' όλα το παιδί μας. Καλά το δίνεις 2 εκατομμύρια ευρώ για να τον προστατεύεις, ρε φίλε. Πού θα τον βάλει, τον βάλει να παίξει την κάτω μαγούλα του. Για ένα χρόνο τον πήρες εσύ και να τον προστατεύεις κιόλας. Γι' αυτό τον θέλουμε στα όπα όπα. Μόλις θα έρχεται η μπάλα, πάρ' το βάλ. Αυτό θέλουμε, τίποτα. Καλά, αλλά κάτσε. Okay. Ο εν είδα λέει ότι ουδέν είδα. Γεια σας. Δεν είδες λέει. Αυτό δεν βλέπει τίποτα, παρακαλώ. Τι δεν είδε. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα. Ένα ξέρω ότι τίποτα δεν ξέρω. Δεν είδε λέει, τι ξέρει. Ξέρω εγώ τι σου λέω. Ναι, λέγε ναι. Ναι. Καλησπέρα. Πού την είδες την καλησπέρα, ρε. Πού είσαι. Εγώ είμαι Γρηγόρη. Εσύ είσαι, ναι. Πού είσαι. Δημήτρης από Γερμανία. Ποια Γερμανία, ρε φίλε, δεν είσαι στην Τούμπα. Πω, τι πάθαμε σήμερα, είδες τι πάθαμε. Καλά, δεν είσαι στην Τούμπα και στην Γερμανία, πλάκα. Ήρθε ο Μπερμπάτοφ και εσείς είστε εδώ. Μιλάμε ακόμα, γελάω με τον προηγούμενο, ωραίο. Ο Μπερμπάτοφ θα περάσει πρώτα, άκου εδώ. Ο Μπερμπάτοφ θα περάσει πρώτα από τα γραφεία της ΠΑΕ ΠΑΟΚ και θα περάσει και από ένα γραφείο που θα τον περιμένει ο Γκαρσία. Θα του μιλήσει ένα τέταρτο. Θα τον πει δύο γαλλικά. Πώς βαράνε τις μπουνιές δεξί, κροσέ, αριστερό, κροσέ. Και μετά λέει θα πάει στον Παπαδόπουλο, τον πυγμάχο εδώ, τον δάσκαλο το δικό μας, τον Δημήτρη. Τον Αριανό. Να τον. Τον Αριανό. Να του μάθει να πούμε το low, το ασώδιο, το τριάρι, το τεσάρι, το πεντάρι, την άμυνα κτλ. Γιατί έρχεται το μάτς με τον Ολυμπιακό. Χρειάζεται δηλαδή κανένα δυο μπουκέτα κάποιος παίκτης του Ολυμπιακού για να γίνει ήρωας, για να γίνει ήρωας, για να γίνει ήρωας στα μάτια του κόσμου. Γιατί από ό,τι βλέπω ψιλοχλιαρά τον είδανε τον Μπερμπάντοφ. 20 άτομα, οι 10 από τις Σέρες, κατάλαβες, οι 3 χρυσαυγίτες υποψήφοι, πώς το λέγανε τον χρυσαυγίτη, πες μου το όνομά του. Πες το μου, τον έφαγε, τον παρέτησε στον άνθρωπο. Σιώρης. Σιώρης, ρε! Σιώρης! Χαϊβάνι, δεν ξέρεις το όνομα να πεις. Το μικρό όνομα? Νίκος! Πώς? Νικήτας! Ρε Χρυσαυγίτη Νικήτα, πήγες και παρέλαβες ως Χρυσαυγίτης βούλγαρο άνθρωπο να πούμε και τον χειροκρόταγες. Ρε τη Χρυσή Αυγή έχει χάσει την μπάλα, ρε. Τι είναι αυτό το πράγμα, το Παοξής και Χρυσαυγίτη. Άντε ρε, σταματήστε την πλάκα να πούμε. Παρακάτω. Στον επόμενο κύριο. Θα είναι και ο Γρέκος, θα είναι και ο Γρέκος της Χρυσής Αυγής ο βουλευτής. Αυτό να δω και να τρελαθώ να πούμε. Ναι. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Δύο πράγματα. Πες τα. Θα μου πεις γιατί γελάς. Γιατί γελάς. Υπενήσεις σε κάτι, είμαστε γελοί δηλαδή. Όχι ρε φίλε.
Γιατί δύο πράγματα. Πρώτον, για αυτό για τη Χρυσή Αυγή. Ναι. Πριν μια εβδομάδα ήταν ο Κασιδιάρης στην ΚΟ. Ναι. Και είπε να επενεύει ο στρατός, ρε Μάγκη. Τι άλλο δηλαδή να πει ο άνθρωπος. Να επενεύει ο στρατός, είπε. Πού να επενεύει, ρε φίλε, ο στρατός. Στο νησί, για τους μετανάστες. Να κάνει τι δηλαδή. Σκοτώσει. Δεν ξέρω, ρώτα τον Κασιδιάρη. Εγώ σου λέω τι είπε. Τη γνώμη σου ρωτάω. Γιατί να ρωτήσει εμένα, ρε φίλε. Τι, όχι, επειδή είπατε ότι δεν μιλήσει. Λες να ρωτήσει εμένα, τώρα για τα νησιά. Τι. Λες να ρωτήσει εμένα, γιατί να ρωτήσει εμένα. Γιατί εσύ είπε ότι δεν έχει μιλήσει η Χρυσή Αυγή. Να ρωτήσει τον Κασιδιάρη, είπε. Τον Κασιδιάρη, τον κανονικό ή εμένα. Εσύ είπε ότι η Χρυσή Αυγή δεν μιλήσει. Μα εγώ είμαι Κασιδιάρη, αλλά όχι ο βουλευτή. Για τον βουλευτή σου λέω. Βρε για τον Κασιδιάρη να μα πει που έχω δίπλα μου. Για ποιο Κασιδιάρη, ρε. Για μένα ή για τον κανονικό. Για τον Ηλία. Πού να ξέρουμε εμεί για ποιο μιλάτε. Και για τον Περπάτοφ, λίγο να πω κάτι. Για τον Περπάτοφ. Ναι. Για τον Περπάτοφ, ναι. Εγώ πάω και είμαι. Απλά εμένα. Ξυπνάω, ξέρω εγώ το πρωί, με λέει ένας φίλος μου, κλείσαμε Μπερμπάτοφ, λέω άσε, λέω ρε μάνα, λέω έτσι. Τέλος πάντων, και ναι, και εμένα δεν με χαλάει που είναι 34, γιατί ξέρεις, βλέπει συνέχεια τέτοιες μεταγραφές. Αλλά εσύ έκανες γύρω τον Καρσία, περπατώντας έπαιζε, ναι, στον Μπερμπάτοφ. Το θέμα είναι, ότι τέτοιοι παίκτες, όταν κοιτάνε το ελληνικό πρωτάθλημα, δεν το κοιτάνε όπως κοιτάνε τα άλλα πρωταθλήματα που λένε θα πάω για να παίξω μπάλα. Δηλαδή είναι η νοοτροπία λίγο που με χαλάει που έχουν οι ποδοσφαιριστές για τη Super League. Κατάλαβες. Εσένα θα πρέπει να σε ευχαριστεί αυτή η μεταγραφή. Εμένα με ευχαριστεί γιατί έχει πολλές θα βγάλω λύσεις. Τα λεφτά από τις φανέλες καταρχήν. Έχει πολλές λύσεις μεσοεπιθετικές. Εκείνο το οποίο πρέπει να σε ανησυχεί για την ομάδα που λέγεται ΠΑΟΚ είναι η πίσω γραμμή. Ναι, συμφωνώ. Η πίσω γραμμή έχει μεγάλο πρόβλημα. Και χτες. Εχθές το βράδυ ραπ, επειδή άκουσα και την εκπομπή, λέγανε κάτι και ο Τζόρνταν και αυτοί λέγανε κάτι για ότι η φανέλα θα κάνει 20 ευρώ και τέτοια, 60 ευρώ έχει φανέλα γιατί μιλήσαμε μπουτίκ. Ναι. Θα λειτουργήσει τότε η παραοικονομία. Θα τυπώσω και εγώ κάτι στην... τέτοιο θα γίνει. Θα τυπώσω και εγώ 150 φανέλα, θα πουλήσω. θα οικονομήσω. Αν μας δώσουν εμάς το μάρκετινγκ, θα σας πούμε πώς θα βγάλετε λεφτά. Βέβαια, εμείς και βγάζουμε ένα κάρο λεφτά εμείς εδώ γενικά. Εμείς βγάζουμε λεφτά με το κάρο. Ναι, ναι. Όχι κάρο λεφτά. Έτσι. Ο κόκκινος έχει σχέση με το μάρκετινγκ. Τα θέλει και τα λέει. Να σου δώσω μπάτσο δύο στο γιατί θα έρθει να τρέξουμε. Τι αυτό. Θα έρθει να τρέξουμε. Αφού να τρέξουμε. Θα έρθει να τρέξουμε. Έχω τηλεάστη. Όφα, αφού δεν τρέξουμε. Έλα να. Μετά όταν πάω και τρέχω, συναντάω τη γυναίκα σου στην παραλία που. Σκάσε, ρε. Δεν ενδιαφέρει τον κόσμο που περπατάει η γυναίκα μου. Ναι. Που περπατάει. Γιατί φοβάσαι, μην την κλέψουν. Αν μου ζητάνε λίτρα και μου πάρουν τα 100 ευρώ που έχω στην τράπεζα, τι θα γίνει. Τα μόνα λίτρα που έχεις είναι κάτι τσίπουρα. 6-7 λίτρα στο μπαλκόνι. Τα μόνα λίτρα. Άσε ρε κόκκινε. Τα λίτρα έχω. Εγώ ξέρω τι λίτρα θα ζητήσω. Εγώ ξέρω πως είναι. Τι λίτρα θα ζητήσω. Φέρ τα στυλό που έχεις κλέψει. Κάποια 400 έχω. Χιλιάδες. Στυλό. 400.000 στυλό τουλάχιστον. Έχω 400 στυλό. Σε ποιον θα τα αφήσω τα φύγει αυτόν τον κόσμο. Καταρχήν θα έχω χαλάσει όταν φύγω από αυτόν τον κόσμο. Αν φύγω. Δεν χαλάνε. Δεν ξέρω. Άμα δεν τα χρησιμοποιήσει, δεν χαλάνε. Ξέρεις τι χαλάει και θα το ήξερα. Ποιο. Απίστευτο. Το παπούτσι, ρε φίλε. Το παπούτσι χαλάει. Το παπούτσι και να μην το φορά. Ναι. Στη διάρκεια του χρόνου χαλάει. Και το λάσκο του αυτοκινήτου χαλάει, ρε βλάκα. Ρε εσύ, το ήξερε ότι χαλάει. Ποιο. Το πουλί σου δεν χαλάει. Άμα δεν το χρησιμοποιήσει. Είναι κάτι οργανικό. Το άλλο είναι ανόργανο. Ποιο είναι ανόργανο. Το παππούς είναι οργανικό. Το όργανο δεν είναι. Το πουλί σου είναι οργανικό, ρε φίλε. Ναι. Υποτίθεται έχει μια διάρκεια ζωής. Το αμάξι σου δεν είναι άμα το. Άλλο. Το αυτοκίνητο όταν κάθεται δεν μπορεί να χαλάσει. Χαλάει. Πώς δεν χαλάει. Δεν νομίζω ότι χαλάει. Ποιος το νομίζει. Για πάρε κανέναν ειδικό να σου πει κανένα πέτ με ζάκανα τότε. Ας έρθουν ένα μεσημέρι να το σου. Θα έρθουν αύριο το βράδυ. Γιατί μόνο βράδυ, λέει, δεν κατάλαβα. Τι είσαι του λόγου σου και του φέρνει βράδυ. Έτσι, ρε, το βράδυ έκανα πλουρεαλισμό στι εκπομπέ μου. Πώς το είπες. Πλουρεαλισμό έκανα. Σκούψε. Αυτή από τα παοξάκια του δουλεύει. Ναι, περιμένουν, ναι, ακόμα. Πόσο κόσμο θα έχει την παλέγια, προγνωστικά. 4.000. Εγώ λέω πάνω από 10.000. Πώς ήταν οι Αριανοί που πήγανε να. Σύμφωνα με τον Γιώργο, ναι, ήταν 4.000. Σύμφωνα με. Γιώργο, το Στράζαν. Ο Στράζαν. Για αυτού που δείχνει το Μαρόζο. Είπε... Σύμφωνα με τον Τζαλτή ήταν πάνω από 7.000. Α, διάλεξε. Βέβαια ήταν και ο Κόντι κάπου εκεί δίπλα. Εντάξει, ναι. Δεν φταίει ο Χρήστατο. Κανονικά οι παοξίδες με τέτοια πείνα που έχουν κτλ. Πρέπει να πάνε πάνω από 10.000. Ποδοσφαιρική δίψα λέγεται αυτό. Πείνα ποδοσφαιρική, ναι. Ναι. Ποδοσφαιρική λαχτά. Είναι ένα παιχταρά, πραγματικά μεγάλο. Λοιπόν, ο Ηρακλής έχει. Ναι. Άσε από μάκι, 7 νίκες και 6 ισοπαλίες στο Καφτατζόγριο. Με ποιον. Με τον Μπάοκ.
7 νίκες. 7 νίκες και 6 οπαλίες. Από το 99 μέχρι το 2011. Από το 59-60. Από το 99 για, ναι, ναι, για τα τελευταία 17 χρόνια. Από την Α Εθνική και μετά, πες μου την προϊστορία. Θα τα δω. Με πόσες νίκες έχει ο Ηρακλής. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε και υπενθυμίζουμε ότι η εταιρεία Σκιάδης Βαλοδήμος προσφέρει φυσικό αέριο Σκόντα Οκτάβια, καλά ακούτε, εργοστασιακό, το best seller σε μια ασύλληπτη τιμή μόνο στην εταιρεία Σκιάδης Βαλοδήμος. Ακόμη καλύτερη αν κερδίσει η εθνική μας ομάδα στα δύο πρώτα παιχνίδια. 5.96, 5.96, 5.96, 6.90. Το μόνο που σας λέω είναι ότι το αυτοκίνητο φουλάρει με 14 ευρώ. Δεν υπάρχει. Τηλεφωνήστε τώρα στη μεγαλύτερη εταιρεία αυτοκινήτων για τη Βόρεια Ελλάδα. Ακολουθεί η Μαρίνα Ιμπίκου με τίτλους ειδήσεων αμέσως μετά. Τρίτο ημίχρονο αύριο, λίγο μετά τις 2, να είστε καλά. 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 Λίγο μετά